Είμαστε στο καπνιστήριο του αεροδρομίου πηγαίνοντας για τραπεζούντα και βρήκαμε τα αλάνια εδώ πέρα. We're gonna win the league. Yes? Yes. Yes? Bakasetas or Skopis? Who is the best? Yes. Best? Two. Number one. Yes. You are not living in Trabzon? No. No? For match. Yes? Go Trabzon. Every match? Istanbul, yes. Every match? Every match. Yeah. Πάμε για τραπεζούντα. Νομίζω δηλαδή ότι μπαίνουμε στο στο αεροπλάνο. Θα φανεί. Genius Travel πάντα φίλε, μόνο με Genius Travel δεν εδώ πέρα άνεση, δεν υπάρχει. Εντάξει, Genius Travel φίλε. Travel Genius. Θέλουμε πιο μεγάλο αμάξι. Travel Genius, πιο μεγάλο αμάξι. Εγώ θα πω respect. Άνοιξε. Μα δεν ανοίγει η πόρτα. Ό,τι να είναι. Τι είναι αυτό που είναι κρεμασμένο στον τοίχο? Εμένα μου φαίνεται για σκόρδο ή για αυγά δράκου. Πήγαμε στην Αγία Σοφιά της Κωνσταντινούπολης και ήρθαμε και στην Αγία Σοφιά της Τραπεζούντας, γιατί σε όλη την Τουρκία υπάρχει μια Αγία Σοφιά, βέβαια που έχει γίνει τζαμί και αυτή. Άλλο αυτό. Ναι. Εδώ λέμε να κάνουμε τη συνέντευξη με τον Μανώλη Σιώπη, γιατί έχει και έτσι πολύ βυζαντινή φυσιογνωμία ο Μανώλης. Δηλαδή τα χαρακτηριστικά του θυμίζουν έτσι από την παλιά έτσι, αυτοκρατορία. Έτσι. Οπότε είπαμε να το κάνουμε εδώ. Εντάξει, είναι ψιλοκαλά διατηρημένη σε σχέση με το πώς παλιά είναι. 6 αιώνες. Από το ξακουστό βασίλειο της Τραπεζούντας. Είναι δηλαδή τώρα μιλάμε για 500 χρόνια κτίριο, 600 χρόνια κτίριο, δηλαδή είναι πάρα πολλά. Όταν έχεις παραγγείλει τόσα πολλά που σε λένε να σας τα ακυρώσουμε γιατί δεν μπορέσετε να τα φάτε. Ρε φίλε, ό,τι δεν μπορείς να φας εσύ, υπάρχει κάποιος άλλος στο τραπέζι που μπορεί να το φάει. Βρισκόμαστε στην πρωτεύουσα του Money Dance. Είναι χαμένες πατρίδες αδερφέ, εδώ είναι τα πάτρια εδάφη. Δεν τα κορυδεύεις μαλακίες. Κάνουμε Money Dance. Πόσοι κάνουν. Όχι ρε, απόδειξη είναι, δεν είναι κλίση. Πάρκ. Πρόστιμο είναι. Απλώς το αφήνουν επειδή το άφησες έξω. Ναι, ρε, αλλά και σιγά μη σε παρακαλά να το βάλεις μες στο πάρκι. Δεν τα πλήρωσα προφανώς. Θα πάμε στο ξενοδοχείο να ρωτήσουμε αν είναι, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Όντως πολύ χαλαρό να το αφήσουμε. Ναι, ξέρεις, σκέφτομαι. Ότι αν τα αφήσουμε αυτό και γυρίσει το αμάξι. Γιατί στις πινακίδες του αμαξιού είναι. Τι θα γίνει. Θα έχουν την κάρτα. Όχι, έχουμε βάλει και deposit την κάρτα. Κρατήσουν τα 500 ευρώ. Τι μαλακίες μου λέτε τώρα, με τρολάρετε τώρα. Γιατί? Με τρολάρετε, απλά τώρα συνοήσετε. Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο? Έτσι. Από πού προκύπτει αυτό? Για να το γράψετε με την κάμερα και να μ***κιστείτε. Άντε, ναι, έλα. Ναι, το κατάλαβα. Πώς το σκέφτομαι τόση ώρα ηλίθιες. Τόση ώρα το έχεις πάει όλο, Εγώ νόμιζα ρε μαλάκα ότι από την αρχή το καταλάβεις και μας τρολάρεις εσύ. Ναι, άλλη όρεξη δεν είχα. Εγώ τώρα να κάθομαι να μπω στις τρυπάξεις και για κάνα δεκάλεπτο να κάθομαι και να σας λέω. Δηλαδή πίστεψα να δουλεύσουμε 1.300 ευρώ. Όχι, τώρα το σκέφτηκα και λέω τι αλλαγές αυτή το οργάνωση. Αυτή μου χρα από εδώ μιλάει είναι φίτσα. Κολυμπάει. Αυτός εδώ πέρα γράφει με ό,τι ευτυχία δεν έχει όλη ταξίδι την έχει τώρα που γράφει για τρολιά. Ξέρεις πόσο πληρώσαμε? Πώς? 50 λεπτά. Πρόστιμο. 50 λεπτά.
10 λίρες ρε. 70 λεπτά. Πάμε να κάνουμε tour στο γήπεδο της Trabzonspor, εδώ που παίζουν Μπακασέτας και Σιώπης. Βασικά δεν παίζουν, μιλάμε τώρα κεντάνε. Ωραίο γήπεδο απ' έξω, πάμε να το δούμε και μέσα λίγο με αποδυτήρια κτλ. Ναι. Θα πάμε και στην μπουτίκ μετά. Λοιπόν, μπήκαμε στο γήπεδο, φτάσαμε και στο χορτάρι όπως κάναμε και στην Αλκμάρ. Ναι, δεν επιτρέπεται να το ακουμπήσουμε. Εντάξει, προφανώς. Ναι, αλλά δεν έχουμε τέτοια εδώ. Δεν έχουν, γιατί δεν περίμενα και κανένα μάλλον. Όχι, ρε, τις λάμπες. Α, τις έχουνε. Can I go in the corner? Πώς είναι στο βίντεο. Εμένα μου αρέσουν πολύ τα χρώματά τους. Πάρα πολύ. Ναι, είναι αυτό το κόκκινο και το μπλε είναι πολύ ωραίο. Είναι πολύ ωραίος συνδυασμός και φαίνεται πολύ όμορφα δηλαδή. Εμείς θα φάμε τίποτα, πεινάω. Oh, this is the Locker room. Oh, ωραία. Very nice. Μπορεί να κάτσει όπου θέλει ο Μπακασέτας. Δηλαδή έχει κάθεται ένας εκεί και λέει σήκω, θέλω να κάτσω. Έτσι. Άνετο είναι. Καλό. Είναι πολύ απλό, είναι ο Σιώπης εδώ. Ναι. Και δεν χρειάζεται κανένας άλλος. Και ο Μπάκας είναι εδώ. Και ο Μπάκας εδώ, δεν χρειάζεται άλλος. Μπακασέτας Σιώπης. Ο Σιώπης κινείται σε αυτό το χώρο του γηπέδου. Και ο Μπακασέτας εδώ. Ναι, αλλά γυρνάει πίσω και βοηθάει όμως. Δεν χρειάζεται, όλα θα καλύπτει όλα. Άρα θα έχουμε 0-1-1. 0-1-1, μπράβο. Πολύ καλό σύστημα. Εδώ μας έλεγε ο Σιώπης σήμερα έκανε κρυοσάουνα. Πού έκανε ο Σιώπης ο Μπακασέτας? Ο Σιώπης εδώ μπορεί να πνιγεί. Βασικά, για να μην είσαι σοβαρός, είναι η μοναδική πισίνα που μπορεί να μην πνιγεί. Με αγάπη Σιώπη. Με αγάπη, Μανώλα ρε. Αν και εντάξει δεν είναι κομπλεξικός. Τι κινηματογράφος είναι αυτός? Ναι, είναι η μεγαλύτερη αίθουσα από πλευράς θέσεων που έχω δει στη ζωή μου, αίθουσα τύπου τουλάχιστον. Πρέπει να είναι 8 επί 160 θέσεις. Σαν αεροπορικά καθίσματα όταν ταξιδεύεις, όταν πάω Κρήτη έτσι είναι. Ναι, θα Εντάξει, εγώ βέβαια κλείνω τέτοιο καμπίνα. Ναι, εντάξει, εννοείται. Είναι και πολλές χώρες που πρέπει να ξεκουράσει λίγο το κορμάκι σου. Ναι, γιατί οδηγάω. Πού θα κάτσεις, πάνω στο κατάστρωμα, τι είσαι, κλέμπα. Λοιπόν, εδώ κάθεται η βερμοντάρα μας και έρχονται και οι αντίπαλοι μετά από ήττες λογικά. Γιατί φέτος έχουμε μόνο νίκες εδώ. Εγώ έγινα Trabzonspor, να ξέρετε, δηλαδή είμαι full Trabzonspor πλέον. Εντάξει, μην το ακούσε ο Παλικάς, γιατί είμαστε και λίγο φανέα. Ναι, γεια σας, μια μπλούζα ήρθαμε. Πρώτη φορά βλέπω αυτό που παίρνει τον εαυτό του. Ωπα, κρύβει. Είναι μαλάκας. Κοίτα, δεν είναι καθηγητής, αλλά είναι καλός. Είναι φίλε, εντάξει, δεν ξέρω, έχω παίξει καιρό ρε φίλε, εντάξει, λογικό είναι. Έλα τρέξτε, μην βλέγεις. Δεν βλέπουμε ρε φίλε, εντάξει, εξυπηρετήσουμε. Θα τσέξω απλώς σίγουρο. 5-0 στο 21. Τους έχω όλους. Φίλε μου, ποιο μαρκάρι. Και μπακά. Άνετα. Μιλάς μεγάλα λόγια. Δεν ήταν καλό. Κοίτα, δεν βάλε τη μουτσούνα στα μούτρα. Σιωπα ρε, το κάρφο σας αγόρι μου. Θα λέει μπούκα που έκανα και τέτοια τώρα, να ψωμί και εδώ. Πάνε καλά που υπάρχει ο Σιώπης. Εντάξει, δεν το έβαζε ποτέ αυτό σε κανονικό παιχνίδι. Το έκανε 100%. Συρτά έξω πήγε. Κουρτίνα, κουρτίνα. Δεύτερο γκολ Σιώπη, θέλει σχολιασμό. Δεύτερο. Ναι, έχει βγάλει και στην καριέρα του. Α, ναι, όντως, δεύτερο, έχεις δίκιο. Ναι, αλλά το πρώτο σε ροή, έτσι, για να είμαστε δίκοι, το άλλο ήταν πέναλτι. Το πρώτο σε ροή. Στο πρώτο σε ροή. Εντάξει, ρε φίλε, είναι μια εξέλιξη. Γιατί έλα στα Μπακασέτα.
Πώς είναι να έχεις φάει 10? Έλα εντάξει, ελέγξε τη σία τώρα, εσύ κάνεις τα δικά σου. Άσα να. Πώς είναι να έχεις φάει 10 από τον Μπάκα? Δεν βάλαμε γκολ. Πόσο έχω φάει? 10. Ναι, να πω λίγο κάτι. Τα 8 ήταν δικά μου. Ήμουν ο πιο ανταγωνιστικός από όλους. Κάτσε, δεν έχει παίξει Πλησίασα μαζί πιο μας. πολύ από όλους τον γκολ. Τι όχι, είχατε 4 τελικές είχα. Σαν σπιρτόκουτο το βλέπεις. Συγγνώμη λίγο, δεν πρέπει κανονικά δεν πρέπει εσύ Το αλάνι. Απλά κάνεις καλύτερη άμυνα από όλους. Αυτό είναι αλήθεια. Σε μαλάκα, είσαι χαζός. Κλείνω την πόρτα ρε μαλάκα. Γιατί το πιάσεις το π***λα έτσι ρε μαλάκα. Για να πω μέσα ρε Γιατί πρέπει να το πιάσεις αυτό για να πεις ρε μαλάκα. Αγώς φορτώ κάτι πιο δυνατά. Πάμε τε. Ρε μαλάκα. Μαλάκα, το κολόζω δεύτερη φορά ρε φίλε σήμερα. Βάζω το χέρι μου εδώ πέρα και μου πιάνει το χέρι στην πόρτα ρε φίλε. Το συγκεκριμένο δάχτυλο 2 φορές το έκανε. Μαλάκα, είσαι καθυστερημένος μα, εσύ φταίει. Γιατί το πιάνεις αυτό εδώ. Μα θα γυρίσω Ελλάδα χωρίς δάχτυλα ρε φίλε. Ρε μαλάκα, πού ανεβαίνεις σε περιπολικό μπαίνεις μαλάκα. Τα δάχτυλα μπορώ να το κουβαλάω μαζί μου, πρέπει να τα βάλεις στις αποσκευές κάτω που θέλουμε. Σε πάγω μάλακα. Είμαστε στο προπονητικό κέντρο της Τραμζοσπορ με Μανώλη Σιώπη και Τάσο Μπακασέτα. Γεια σας παιδιά. Πώς πήγε η προπόνηση? Μια χαρά. Εντάξει, δεν ήταν προπόνηση, ήταν έτσι λίγο. Εγώ σήμερα ατομικό. Ο κύριος από θεραπεία. Χαλαρά. 90 λεπτά χθες όμως ο Μανώλης. Ναι. 90 λεπτά. Στα χαρτιά. Πάμε. Στα χαρτιά, ναι. Δεν βγαίνει ποτέ ο Μανώλης. Όχι, ποια χαρτιά. Στα χαρτιά πρέπει να είναι 180. Τρέχει για 2 μάτς. Όχι, εγώ σε ανεβάζω. Δεν είναι μόνο το τρέξιμο, δεν είναι μόνο το τρέξιμο. Η μπάλα κι άλλα. Άμα ήταν θα γινόταν σπρίντερ. Εντάξει, Μπάκας, άμα είχαμε την ποιότητά σου, δεν είμαστε στην τραπεζούτα. Είμαστε σε ένα πολύ ωραίο χώρο που μοιάζει σαν κάμπους από πανεπιστήμιο. Έχετε κάτσει ποτέ εδώ έτσι, σαν παρεούλα, τίποτα έτσι καμιά φορά? Όχι. Τι να κάτσουμε, ο κύριος πριν τα μάτς έχει άλλο πρόγραμμα. Δεν τον βλέπει άνθρωπος, πάει κοιμάται 5-6 ώρες σερί. Τώρα στην προπόνηση όχι, τελειώνουμε, φεύγουμε. Ποια είναι η ρουτίνα δηλαδή του κυρίου? Ας την πει αυτός. Να την πω. Ας πω τη ρουτίνα. Αλήθεια θα πω. Πρωινό 10 η ώρα το πρωί. Ναι. Πριν τα μάτς τώρα λέμε. Όχι, λέμε την ημέρα του μάτς. Αλλά το μάτς να είναι 7-8 η ώρα το βραδάκι. Περίμενα να. Εγώ μαζί. Εμείς μαζί εδώ. Μακριά. Κάτσε εσείς απέναντι. Άμα θέλει βάζουμε και χέρια μετά. Καλά, όχι μαξιαστή. Για πες ρουτίνα. Κάτσε να σου πω ρουτίνα. 10 η ώρα πρωινό. Μετά έχουμε free snack κατά τις 1-1.30. Δεν πάω ποτέ. Ύπνο. Μπορείς να το κάνεις Κύπρο, δεν είναι υποχρεωτικό. Όχι, όποιος θέλει. Και ξεκινάω από τις 10 που θα έχω φάει το πρωινό μέχρι και την ομιλία που θα είναι στις 4 και 4. Ύπνος. Μέχρι 4 παρά 10 ύπνο. Ύπνο. Είναι το μυστικό της επιτυχίας. Ποια επιτυχία? Παλιά οι παππούδες μας δεν λέγανε ότι πρέπει να κοιμάσαι έτσι το μεσημέρι, να κοιμάσαι καλά. Όχι, Κάσου λέει, ποια επιτυχία. Μέχρι στιγμής που είμαστε πρώτοι και τα λοιπά, άμα δεν είχαμε τον Μπακασέτα να βάζει τα γκολ, ό,τι και να κάνει ο Μανολάκης από πίσω. Τα σάλια, αυτά είναι τα γνωστά τα σάλια. Τώρα αυτό όχι, να λέμε την Τι αλήθεια. ισορροπία είναι αυτή τώρα? Εσύ τον γκράζεις, αυτός αποθεώνει. Δηλαδή αυτό. Πώς έτσι έχει χτιστεί αυτή η σχέση. Εγώ τον κράζω. Όχι, εγώ σε κάνω, εσύ αποθεώνεις.
χτίζεται έτσι, ξέρεις γιατί το ξέρω πολύ καλά. Εγώ άμα κάνω το τσακ και κράξω λίγο, θα πέσει κάθε δέντρο εκεί πάνω. Δεν χρειάζεται. Αυτό δεν είναι δίκαιο, ρε. Καλά υπερβολή τώρα. Και είναι και πιο μεγάλος, είναι και πιο μεγάλος γι' αυτό. Ένα χρόνο. Το σέβεσαι. Ναι. Αλλά όσοι το βλέπουν και μαθαίνουν ότι είναι 27, λένε έλα πλάκα, κάνεις φέρνει ταυτότητα και τέτοια. Τον πάνε για 30. Από 20 χρονών. Από 20 χρονών μου λέγαν έλα, είσαι 30. Τι, είσαι 30. Κοριτσάκια, αγόρια. Είσαι 30. 20 χρόνια εγώ το μουσι εδώ. Αφού γυμνάσιο, να φανταστείς πρώτη γυμνασίου είχα ένα μουστάκι, ο κολοκοτρώνας πρέπει να γίνει μικρότερο. Μπορείς να καταλάβεις τώρα. Και όταν το ξύρισα, είχε μια σπρίλα εδώ και πήγαινα, επειδή με κράζαν που είχα το μουστάκι, ξέρεις αυτό το bullying στα σχολεία. Μετά μόλις το πήρα είχε μια σπρίλα εδώ και είχα άλλο κράξιμο. Ξέρεις, διαφορετικό ρε παιδί, δεν ήταν του μουστακιού, ήταν της ασπρίλας που είχα. Και λέω ρε, δεν παίζεστε ρε, έχω μουστάκι, κράζετε. Δεν έχω μουστάκι, ξανακράζετε. Λοιπόν, πώς είναι η συνύπαρξή σας εδώ, πώς περνάτε, πώς είναι οι μέρες σας εδώ, εσύ ήσουν κάποιους μήνες εδώ από πριν, εσύ το καλοκαίρι ήρθες. Τον έφερε δηλαδή. Είπε δεν μπορώ να είμαι μόνος μου, θέλω να έχω παρέα κάποιον. Εντάξει, έχετε ξαναπάρξει. Αυτός λες. Αυτός είπε δεν μπορώ να είμαι μόνος μου, σε παρακαλώ φέρε με. Αυτό είναι το σωστό. Ναι, γιατί έφυγε ο Μπάκα τον Ιανουάριο. Φεύγει και ο Τσαφέλας. Ναι, αλλά εγώ ήμουν ήδη σε μια πόλη την οποία την ήξερα. Ναι. Εδώ ο κύριος ήρθε σε καινούρια πόλη. Σωστό. Οπότε μην πετάς τον μπαλάκι σε μένα. Γιατί? Γιατί ήθελες και μια αλλαγή. Μια αλλαγή, ξέρεις, στην παρέα του. Αυτά είναι λόγια δικά του. Γιατί εδώ η μουντάδα, ξέρεις, εδώ ο καιρός, άλλο που σήμερα έχει λίγο, δεν ξέρω πώς έγινε αυτό. Έχει 2 μέρες σερί. 2 μέρες από τότε που ήρθαμε. Έχουμε φέρει εμείς. Μην φύγετε. Ναι, αλλά μην ξεφεύγουμε. Η ερώτηση πάει απάντηση στον Παρασέτα. Δηλαδή πώς περνάτε, πώς είναι η ζωή εδώ. Όχι, μια χαρά είναι. Ο κύριος τώρα είναι και οικογενειάρχης, είναι λίγο πιο δύσκολα τα πράγματα. Αλλά εντάξει, προπόνηση και τα λοιπά και έξω θα πάμε για το φαγητό. Θα μπορεί να έρθει σπίτι. Μπορώ να πάω κι εγώ στο δικό του. Αλλά εντάξει, δεν είναι ότι βρισκόμαστε κάθε μέρα. Καλά, ναι. Δεν γίνεται και αυτό. Τα ματσάκια. Αλλά ναι, μάτς και τέτοια, εντάξει, ωραία είναι. Εντάξει. Από ό,τι συζητήσαμε. Αυτό είναι ωραία παράδειγμα. Ναι, δεν παίζεται. Ναι. Το έχουμε καταλάβει. Από ό,τι συζητήσαμε και χθες που τα είπαμε λίγο έτσι κατηδίαν, σε σχέση με την Αλάνια που ήσασταν εκεί πέρα η περιοχή, δεν έχει καμία σχέση. Δηλαδή εκεί ήταν μια περιοχή τουριστική και εδώ ήρθατε κάπου πολύ σε μια πιο κλειστή κοινωνία, πιο μικρή. Νομίζω 250.000 κατοίκους έχει μέσα η πόλη. Ναι. Και όλος ο Δήμος, ας πούμε, να έχει 500.000. Αυτό πώς το αντιμετωπίζετε, δηλαδή από μια τουριστική περιοχή που είχε κόσμο, είχε και μέρη να πας, να περάσεις κάπως καλά, σε κάτι μόνο σπίτι, εστιατόριο και μπάλα? Όταν πήγαμε εμείς στην Αλάνια, προλάβαμε ουσιαστικά ένα εξάμηνο. Γιατί μετά ήταν η πανδημία και κλείσαν όλα. Οπότε δεν είχε και το καλοκαίρι δηλαδή που έχει εκεί μαζεύει κόσμο, και είναι το καλοκαίρι που ουσιαστικά κάναμε την προετοιμασία και ήμασταν εκεί. Δεν είχε τίποτα. Τα ανοίγανε, τα κλείνανε πάλι τα ξενοδοχεία και αυτά. Δεν χαρήκαμε και τόσο πολύ. Ήταν αλλιώς όλη η κατάσταση εκεί, γιατί είχε και τον τουρισμό κάποιες φορές, πιο ανοιχτός λαός, να το πω έτσι, και κόσμος. Από εκεί και έπειτα όμως, εντάξει, και εδώ όταν ήρθα εγώ πέρσι που δεν ήταν ο Μανώλης, ήταν λίγο δύσκολο, ότι ήταν όλα κλειστά και άνοιξαν για λίγο, κάνα 10 μέρες περίπου. Πρόλαβα, πήγα έτσι για να κάνω ένα φαγητό και μετά ξανακλείσανε για το Ραμαζάνι που είχαν. Αλλά θεωρώ ότι εμένα προσωπικά με κρατάει πολύ η ομάδα. Ότι η ομάδα είναι φοβερή, η οργάνωση αυτά όλα είναι άλλο επίπεδο, ρε παιδί μου, και ουσιαστικά γι' αυτό ήρθαμε εδώ, για να κοιτάμε την καριέρα μας και τι μπορούμε να κάνουμε περισσότερο. Ειδικά και φέτος που πάμε και πολύ καλά, ξεκινήσαμε φοβερά, είναι ακόμα καλύτερο το πράγμα. Να δώσουμε και το στατιστικό ότι είστε πλέον, μου είπε ο Μανώλης πριν, ότι είστε η μοναδική αίτητη ομάδα στην Ευρώπη. Ναι. Όχι, εμείς και η Πόρτο και η Sporting. 3. Αυτά που βλέπω και στο Instagram είναι fake. Εσύ μόνο Instagram. Αυτό με το Instagram. Ναι, δεν μπαίνω πουθενά. Δεν μπαίνω αναζήτηση. Ωραία, μπαίνω αναζήτηση. Και ό,τι με πετάει. Με πετάει, ας πούμε, τη ΣΑΚ, με πετάει του Άρη, με πετάει του ΠΑΟΚ. Παντού like, θα δίνει τα like. Θα δίνει τα like, τα like τα δίνει. Όχι, σε αυτά δεν κάνω like. Στις ομάδες δεν κάνεις. Στους φίλους σου κάνεις, στους ποδοσφαιριστές που παίζουν εσύ. Ναι, αυτό λέω. Θα σου πω συγκεκριμένο περιστατικό Αλάνιας κάθε 2-3 μέρες. Να σου πω, που ήμουν έτοιμος να τον δείρω. Ξέρω ήδη. Έπαιζε π.χ. ένα μάτς Ελλάδα. Ολυμπιακός, ΠΑΟΚ, δεν ξέρω τι. Δεν το είχε δει το μάτς και μπορεί να έκανε ένας παίκτης παπάδες, ρε παιδί, μόρια. Έπαιζαν Κυριακή, έρχονταν Τετάρτη. Τι έκανε ο τάδο παίχτης μου, λέει, δες. Του λέω, μη με νευριάζει, αυτό είναι την Κυριακή, του λέω, το λες Τετάρτη. Εντάξει, αδερφέ, εγώ λέει τότε το λέω. Το Instagram το πέταξε την αυτό. Καλοκαίρι τώρα. Μάθαινες ότι έχει στόχο ο Άγιαξ το Σιόπι. Το ξέρεις από την Τρίτη. Όταν Παρασκευή, λες θα πάρουν το Σιόπι ο Άγιαξ.
Του λέω: θες να με νευριάσεις? Αδερφέ, τι να κάνω? Κατέβασε ένα site, του λέω, δες και μη με ζαλίζεις, ρε φίλε, λέω. Μου λες τέτοια πράγματα μετά από 3 μέρες. Αυτό συνέχεια όμως. Ενημερώνεσαι από το feed δηλαδή του Instagram. Δεν σου λέω τώρα για αποτελέσματα ομάδων. Δεν σου λέω. Καλά. Μέχρι που μια μέρα είμαστε εδώ στο λεωφορείο και μου λέει: πώς ήρθε αυτό το μάτς πριν 2-3 μέρες. Το είχα δει, του λέω: φέρ το κινητό. Πήρα το κινητό του, κατέβασα εφαρμογή για να βλέπει τα σκορ και του λέω: μην με ξανενοχλήσεις ποτέ. Και με το που μου την κατεβάζει, αυτό ήθελα να πω. Είμαστε στο λεωφορείο και του λέω: το σκουντάω. Μετά το μάτς, ο κύριος Μπακασέτας. Δεν πάνε να είναι MVP, ο χειρότερος παίκτης. Δεν έχει σημασία αυτό. Δεν θέλει να μιλάει σε άνθρωπο. Ό,τι να γίνει στο παιχνίδι. 2 ώρες θέλει να. Και είμαστε στο λεωφορείο και του κάνω: πω πω αδερφέ, δες τι κάνουν αυτοί. Ξέρεις, κοίταγα τα αποτελέσματα. Κατέβαινα, πήγαινα Ιταλία. Πω πω αδερφέ, δες τι κάνουν αυτοί. Μπορείτε να μου αφήσει. Άσε μέσα με ηρεμία, παρακαλώ. Και είχαμε κερδίσει. Δεν έκανε όρια. Και το κορυφαίο. Τελειώνει το μάτς μέσα στην Kayserispor. Έχει βάλει 2 γκολ. Ρε παιδί μου, έχεις βάλει 2 γκολ. Η ομάδα σου πήρε διπλό. Παρένθεση, είναι το μάτς που κάνει την μπούκα ο άλλος. Ναι. Μπράβο, αυτό. Είσαι ο καλύτερος παίκτης, παιδί μου, μάτς. Ρε παιδί μου, και εγώ έχω θέμα με το PLF. Δεν μπορώ να κάτσω να τα κάνω. Τώρα μιλάμε τώρα για. Ναι, ρε, σε αυτά είμαι άσχετο. Έχεις αναλφάβητος τεχνολογικά. Άσχετο. Όχι αλφα την τεχνολογία το PLF. Για μένα λες και εγώ είμαι ο hacker εδώ πέρα που. Για μένα είναι. Και είμαστε εκεί πέρα τέλος πάντων και καθόμαστε στο αεροδρόμιο και μου είχε πει μόνος του μου είχε πει: κάτσουμε, μου λέει, να το κάνουμε τσακμπά, μου λέει, στο αεροδρόμιο. Ναι. Τέλος πάντων, αυτός το ξεπετάει και κάθεται, είναι στο κινητό. Και εγώ είμαι εκεί μέσα, βάζω ονοματεπώνυμα και αυτά τα στοιχεία, αλλά όταν προχωράμε στο επόμενο επίπεδο, χάνω την μπάλα μου. Και το βλέπω ήδη στο κινητό και λέω τώρα να το σκουτίξω ή να μου ρίξει κανένα καντήλι. Και του κάνω λίγο: αδερφέ, τίποτα ρε. Αδερφέ, τίποτα. Αδερφέ, ρε, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Τίποτα. Φέρε το κινητό, ρε. Αλλά πολύ έντονο το συναίσθημα. Δεν μπορείς να καταλάβεις. Λες και του τι να σου πω, το σκότωσα κάτι, ρε. Δεν μπορείς να καταλάβεις. Μετά τα μάτς είμαι, ό,τι και να έχει γίνει, δεν ξέρω. Κάτσε, τα PLF δεν θα κάνει η ομάδα. Όχι, εμείς. Αλλά τώρα το PLF έγραφε διεύθυνση κατοικίας και δεν ήξερα διεύθυνση κατοικίας. Και είχα υπερβολική αντίδραση, δεν λέω, δίκιο έχει, γιατί το είπα και μετά. Δηλαδή ήταν η αντίδρασή μου, αλλά με τρέλανε. Διεύθυνση κατοικίας, δηλαδή. Τι πρέπει να βάλεις, δηλαδή. Πάντως, από ό,τι καταλαβαίνω, είστε σαν ένα ζευγάρι, είστε τόσο μαζί, που ξέρεις, όταν είναι ο άλλος κάθε μέρα μαζί με τον άλλον, περνάει, δηλαδή είστε τόσο κολλητοί που έχετε τις εντάσεις, τις περνάτε στο χαβαλέ. Όχι, δεν με βάλει ακόμα κολλητό. Ακόμα. Πρέπει να δουλέψω ακόμα πολλά πράγματα. Δεν είναι κολλητό σου. Να δουλέψω πολλά πράγματα. Θα γίνω όμως, ξέρεις, στο μέλλον μπορεί να γίνω. Άστα να λέει, αυτός θέλει να χαϊδεύεται όλη την ώρα. Ναι. Χθες το είπαμε εμείς οι τρεις. Όχι, περίμενα να σου πω. Χθες έπαιξε καλά. Θέλω να χαϊδεύω. Όχι, περίμενε. Όχι αισθησιακά, όχι σεξουαλικά. Όχι, κατάλαβα. Να σου χαϊδεύουν τα αυτιά. Χθες έπαιξε καλά. Ήταν κοινώς αποδεκτό ότι έπαιξε καλά. Και ήρθες μετά που τρώγαμε όλοι μαζί και λες: έπαιξε καλά. Όχι. Δεν μ' άρεσε. Δεν μ' άρεσε. Δηλαδή, μαλάκα στο δεύτερο μήχρονο ήμουν καλός. Δεν ήμουν καλός. Όχι, επειδή είναι πολύ αυστηρός μαζί μου και καλά κάνει, αλλά με έχει βοηθήσει πολύ αυτό. Είναι κάποια κομμάτια που πάντα θα τα συζητήσω μαζί του. Ναι. Και σε κάποια κομμάτια αυτά δεν μ' άρεσαν, ρε παιδί μου. Δεν μ' άρεσαν. Ναι. Και μετά γι' αυτό του έλεγα τη δημόσια. Το βράδυ σκέφτηκες. Αυτό σε ρωτάει. Ναι. Σε ρωτάει, εγώ ήμουν καλός, πώς ήμουν σήμερα. Δηλαδή, όχι, μου έχει πει. Αυτό μου δείχνει τεράστια εμπιστοσύνη. Όχι, αλήθεια είναι όταν είναι έξω. Βλέπει. Ναι, καταλαβαίνει πολύ το παιχνίδι. Δεν το περίμενα και με εξέπληξε. Επειδή το είπατε αυτό, ο Πέλκας μας είπε, ρε παιδί μου, ότι όνειρό του είναι όταν σταματήσει την μπάλα να γίνει προπονητής. Εσείς το σκέφτεστε καθόλου? Εσύ, Μανώλη, το σκέφτεσαι? Θα ήθελες να γίνεις προπονητής? Ναι. Προπονητής να γίνω εγώ πρώτος προπονητής, δεν θα γίνω ποτέ. Ξέρεις γιατί? Γιατί θα παίρνω όλους κοντούς. Δεν είμαι αντικειμενικός. Δεν το έχω. Κάνας αναλυτής, κάνα τέτοιο. Ξέρεις, τώρα σου πετάω μια ιδέα. Αλλά όχι ότι το έχω σκεφτεί, τίποτα, όχι. Εσύ, Μπάκα? Προς το παρόν δεν το σκέφτομαι. Δεν ξέρω για μετά τι και πώς, γιατί το λένε πολύ αυτό. Δηλαδή, έχω συζητήσει και με παίκτες που έχουν σταματήσει την μπάλα ότι λένε δεν θα μπορείς να μείνεις έξω. Εγώ δεν θεωρώ ότι δεν θα μπορώ να μείνω έξω από το ποδόσφαιρο. Αλλά αν μου αρέσει, θα το κάνω. Δεν μπορώ να πω ένας κάτι συμπαίκτης σου μας είπε ότι εσύ κάνεις για προπονητής από την Εθνική Ελλάδος. Γιατί
και ως αρχηγός στην εθνική, ρε παιδί μου, σου αρέσει να δίνεις κατευθύνσεις μέσα και να βοηθάς τους συμπαίκτες σου? Δεν ξέρω. Όχι, μου αρέσει, ναι. Είναι στοιχείο του χαρακτήρα μου αυτό. Μου αρέσει γενικά να βοηθάω κάποιον. Άμα μπορώ δηλαδή και καταλαβαίνω ότι χρειάζεται κάπου βοήθεια, και όσο περνάνε τα χρόνια με την εμπειρία το καταλαβαίνεις περισσότερο. Εντάξει, δεν το αποκλείω εντελώς. Αλλά δεν είναι. Μέχρι στιγμής δεν το σκέφτομαι. Δεν το σκέφτομαι. Είναι καλά λογικό, γιατί έχετε άλλη καριέρα. Θα γίνει. Άστο να λέει. Θα δούμε. Εκεί με την Καϊσέρι Σπορ που μπήκε ο άλλος μέσα και έρχεται στα μούτρα σου και σου λέει πράγματα, εσείς παίζεις μέσα? Ναι, από πίσω του. Και τι γίνεται, πώς το. Έχω κάρτα εγώ και δεν μπορώ να πάω να κάνω μπούκα. Τι μπούκα να κάνεις, ρε? Μπούκα θα πήγαινα, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Εσύ έκατσε καλά την αντίδραση του Μανώλη. Τι να κάνει? Όχι, εγώ θα πήγαινα 1000%. Αλήθεια σου, θα πήγαινα. Όχι ότι θα το χτυπάγα. Θα πήγαινα. Τι κάνεις? Ξέρεις, να σαπορτάρω, καταλάβες. Υποστήριξη. Αλλά είχα κάρτα. Θα την έτρωγες? Τη δεύτερη, αν πήγαινες? Ναι, 100%. Άμα τον ακουμπάγε 100%. Ναι, 100%. Εγώ δεν θα πήγαινα να τον ακουμπήσω. Εγώ θα πήγαινα και καλά να μπω εκεί μπροστά στον μπάκα να δείξω ότι. Ναι, να δείξω ότι είμαστε εδώ. Γιατί κάτσε, ρε φίλε. Αυτό που σχολιάζαμε όλοι είναι ότι έχεις κάνει μαθήματα στο Θιβέτ, ας πούμε. Πώς ήσουν τόσο ψύχρεμος? Δηλαδή έχεις κάνει βουδισμό. Δηλαδή όταν έρθει ο άλλος στα μούτρα σου μπροστά, δεν μπορείς, φίλε, να είσαι τόσο ψύχρεμος από την ένταση του αγώνα, αλλά εσύ ήταν σαν να μην έβλεπες κανέναν μπροστά. Πάντως το έχει φτιάξει αυτό. Δεν ήταν καθόλου γενικότερα. Μέσα στα μάτς πάντα. Άκου, γενικά, ειδικά όταν είχα πάει στον Πανιόνιο, ήμουν σε τραγική κατάσταση. Νεύρων. Όχι μόνο στην προπόνηση, γενικά στη ζωή μου την καθημερινότητα ήμουνα. Δηλαδή, άναβα κατευθείαν. Μέσα στον αγώνα όμως, σπάνια θα ξεφύγω πάρα πολύ. Άμα ξεφύγω, θα χαλαστώ μόνο με συμπαίχτη μου. Δηλαδή, άμα μολομαχήσω με συμπαίχτη μου, μπορεί να χαλαστώ. Δεν θα το δείξω, αλλά θα το καταλάβω. Δηλαδή, θα μπορώ να χάσω λίγο τη συγκέντρωσή μου και αυτά. Γενικά και τσακώνομαι συνέχεια. Μπορώ να τσακωθώ με όλους. Μετά δεν με. Το κάνω κάτι φορές γιατί φτιάχνομαι κιόλας. Εκείνη τη στιγμή. Εντάξει, είχα βάλει και τον γκολ, αλλά όχι, αυτό που σκέφτηκα. Γιατί όλα πηγαίνανε καλά, είναι ότι δεν μπορείς να τον ακουμπήσεις. Είναι κόκκινη κάρτα. Αυτό σκέφτηκα εκείνη τη στιγμή. Αλλά του έδειξα κιόλας, γιατί δεν κάθισα. Τον κοίταγα έτσι. Να καταλάβει. Γιατί άμα δεις, τον κοιτάω και κάνω ένα βήμα και αυτός. Ξέρεις. Γιατί φοβόμουν. Όχι, φοβόμουν, σκεφτόμουν. Όχι. Σκεφτόμουν. Μην μου κάνει καμία κίνηση. Γι' αυτό λέω θα τον κοιτάξω, θα του κάνω και ένα βήμα να έρθει μέχρι να μπουν οι άλλοι να τον πάρουν. Άμα τον κάθιζε, θα πήγαινες? Όλοι είναι. Ναι, όλοι είναι. Εκεί δεν θέλω κανένα τι κάρτες, όλοι είναι. Τι λες, ρε? Να κάτσεις 5 αγωνιστικές έξω. Όχι, θα τον ρίξει μπουνιά. Τι λες, ρε? Δηλαδή θα τον ακουμπάω εγώ γιατί τον ακουμπάγεις εσύ. Άμα σου την έχω, ναι. Αυτό θα πάει να πει φίλος. Αυτό πάει να πει φίλος. Αλλά άλλη μια κόκκινη. Ναι, ρε, τι λέει. Μπροστά στη φιλία. Τι λες, μωρέ, άστο να λέει τώρα. Θα τον έπιανα εγώ. Ευράσμο, επειδή εγώ έτσι είμαι σαν άνθρωπος. Θα τον έπιανα εγώ. Επειδή εγώ έτσι είμαι σαν άνθρωπος, έτσι αντιδράω. Είμαι τη στιγμή, ρε παιδί μου. Θα φεύγα. Δεν θα σκεφτόμουν καν ούτε είχα κάρτα τίποτα. Θα φεύγα. Εντάξει, μπορεί να έρχονταν και support. Να πούμε ότι στο βιογραφικό σας έχετε 4 ομάδες κοινές. Στις 3 ήσασταν και συμπαίκτες. Έτσι είναι ο Πανιόνιος, Αλάνια και Τραμπζονspor. Και ήδη έχετε παίξει τον Άρη, αλλά σε διαφορετικές περιόδους. Εσύ τον έριξες και εσύ ήσουν στην πρώτη χρονιά που ανέβηκε. Όχι, εγώ ήμουν στην πρώτη χρονιά που ανέβηκε και βγήκαμε Ευρώπη. Ναι, αυτό είναι κάτι το οποίο δηλαδή, βλέπεις πως τα έφερε η μοίρα, ένας κύκλος. Δηλαδή, εσύ ήσουν, εντάξει, τον έριξες, κάθε υπερβολή, έτσι. Ήσουν στη χρονιά που έπεσε και εσύ ήσουν τη χρονιά που ανέβηκε. Ήταν η μόνη ομάδα που δεν ήσασταν μαζί. Γενάρη ήρθε όμως έτσι. Ναι, Γενάρη, αλλά την τελείωσε η χρονιά. Κατάλαβα. Και έχουμε συζητήσει πολλές φορές. Τι έχετε συζητήσει? Αυτά που του έλεγα εγώ, που τα ζήσαμε πολύ διαφορετικά, γιατί άλλο που εγώ έζησα μια χρονιά πολύ όμορφη, με Ευρώπη, με ωραίες νίκες. Με γκολ, γκολάρα. Με γκολ. Γκολάρα, όχι γκολ. Το μοναδικό πιστεύω, την καριέρα μου. Πού θα βάλεις γενικά ή... Πολύ δύσκολος είμαι. Είσαι δύσκολος. Εχθές πήγε να γίνει ένα θαύμα. Υπάρχει ένα στατιστικό για το Σιώπη που όταν η ομάδα που παίζει νικάει με πολλά γκολ, συνήθως έχει ή γκολ ή assist. Έχεις και 3 assists. Νομίζω στην Αλάνη όταν είχατε νικήσει κάτι 5-0, κάτι. Όχι 3. Μία assist είχα εκεί. Την μπούκα που σου έλεγα, το Τσαραβάκου. Αυτό ήταν η μοναδική assist, γιατί κάτι άλλο πήγαινε στο στάρι, πήγαινε κόρνερ. Δεν μπορεί να καταλάβει τώρα. Την κοντρόλαρε και έβαζε γκολ. Τότε στο κομπέ αυτό παίζουμε τώρα. Με ποιο παίζαμε, με τη Μαλάτια? Όχι, με Καϊσέρι Φορεντός. 5-0 είχε έρθει. Σπάει την μπάλα. Εγώ κάνω πως σουτάρω. Ξέρετε, πλασέ. Αλήθεια, πάει πλάγιο. Όχι, η μπάλα πήγε κάθετα. Ρε. Η μπάλα πάει. Κάθετα ναι, πήγε. αλλά με τέτοια. Ναι, με τέτοια κλίση. Με κούρβο πάει πλάγιο. Μία παθή γκολ. Corner, έξω. Όχι corner, out στο corner. Assist έγινε. Και είναι assist. Αλλά εγώ πήγαινα για shoot. Τι ωραία.
Πήγαινε για σουτ, πήγαινε. Ήμουν εκεί, άστε να λέει. Θα σου πω εγώ τώρα σκηνικό. Σουτάρει και καλά πάει ή στο σημάκι του κόρνερ ή πλάγιο. Τέτοια και ρε. Εκεί πάει η μπάλα. Εκείνος είσαι και την κοντρολάρει και βάζει γκολ. Προστατευτία. Δεν το ήθελε ποτέ. Ας το βάλω βίντεο. Όταν για να φτάσει μια assist είναι πολύ δύσκολο και τη βιώνεις έτσι. Δεν γίνεται να μην πάρει σαν τρελό. Είναι ένα παιδί κι αυτό. Κάνει μια assist καλή, έχει μια μπούκα που λέει πέρασε έτσι. Τους τρύπησε από μέσα. Σε τζάλμα κάπως την έκανα. Έλα ρε. Ναι. Πρώτη χρονιά. Νομίζω έχει 6 assist σύνολο. Έχει assist. Α, συνολικά. Ναι, είχα και πέρσι. Εντάξει, δεν είναι απλά. Θέλω να σου πω όμως κάτι, εγώ που ξέρεις είμαι εξάρι και δεν είμαι παίκτης που θα ανέβω πολύ κτλ. Και ο τρόπος παιχνιδιού, ας πούμε, πέρσι στην Αλάνας που ήταν πολύ passing game και μετά φτάνανε άλλοι παίκτες να μπορούν να δημιουργήσουν. Είναι μια φάση πέρσι μέσα στην Καϊσέρσπορ που κάνω 10 μέτρα είμαι έξω από την περιοχή 15, λόμπα, τέταρτο άλλος και κάνει τσαφ. Λέω ρε φίλε, άμα δεν κάνουμε κι αυτήν assist. Μία στο Καραϊσκάκι δεν είχες κάνει μία με τον Άρη. Τέτ πάλι. Ναι, ο Λάρσον. Το χάσε. Δεν σε πάει κιόλας ρε. Εγώ που σπανίζω σε αυτά πρέπει να τα κάνουν γκολ. Για να πω ότι έχω και καμιά assist. Να σου πω κάτι, επειδή στη λέει όμως ο Μπάκα. Περίμενε λίγο. Η δουλειά του Μπάκα είναι να σκοράρει έτσι και να δημιουργεί. Ναι. Και η δικιά σου δουλειά είναι να κόβεις, να μην αφήνεις κανένα να δημιουργήσει. Να πρεσάρεις ψηλά. Ο Μπάκα μαρκάρει όμως, κάνει καλά τη δικιά σου δουλειά. Για πες. Τι μου, χαίρεσαι να είσαι τέτοιο δοκάρι. Χαίρεσαι να είσαι τέτοιο δοκάρι, εγώ σου λέω. Χαίρεσαι να έχεις. Είναι τρόλι το. Όχι, σοβαρά. Μαρκάρει, τρέχει. Μη σου πω ότι πάρα πολλές φορές τρέχει περισσότερο και από τα χαφ μας. Εδώ, στην τραπεζούντα. Χαίρεσαι να έχεις τέτοια δεκάρια. Άσε τα άλλα, την ποιότητα που έχει και αυτά. Ναι, βοηθάει πίσω. Υπάρχουν φάσεις, άμα δεις φέτος στην Trabzonspor, έχει φύγει, έχει χάσει την μπάλα το εξάρι. Πήγε να μαρκάρει το εξάρι, τον περνάει και φεύγει από πιο πίσω και κόβει την μπάλα έξω από την περιοχή. Πάρα πολλές. Πολύ εργαλείο δηλαδή. Ναι, Ερώτηση. Τι ήθελες να έχεις από τον Τάσο? Στο πω τώρα. Ένα χαρακτηριστικό ή δύο χαρακτηριστικά? Τίποτα, ένα. Τα δυο του πόδια. Να σουτάρω από όπου θέλω. Έτσι, αυτό το σντουπ. Ξέρεις που θα παίζει, αδερφέ. Άστο. Με αυτά πόδια. Εμείς σουτάρουμε και πιάμε πάρα. Το βίντεο το έχετε δει. Το φάνη βίντεο με την Εθνική, με την Ιταλία. Σκότωσα μια γκάργα εκεί πάνω. Καλά, έχω κάνει κι εγώ ένα. Τι ένα, εντάξει. Πάει και σε σένα, τι θα ήθελες να έχεις από τον Μανώλη? Οποιοδήποτε. Τίποτα. Όχι, πλάκα. Πού να πάρεις? Οποιοδήποτε χαρακτηριστικό. Είτε στο παιχνίδι είτε γενικά έτσι. Ενώ από το πώς αντιλαμβάνεται το ποδόσφαιρο. Θα ήθελα να είμαι πιο γρήγορος, να το πω έτσι. Εντάξει, αυτός σφεντώνεις. Αλλά αυτός πάει. Κάνει 15 σπριτ το λεπτό. Φεύγει. Εκεί. Αυτό που είδαμε την Ισπανία δεν ξέρω να το κάνει άλλος παίκτης. Που μάρκαρε εκεί το. Όχι, 90 λεπτά σπριντ. Ναι, όχι, που πήγαινε μόνος του μπροστά. Εμείς κάνουμε 1-2, στο τρίτο πάμε έτσι. Λες και μας κρατάνε 20 άτομα πίσω. Με λάστιχο, ναι. Και αυτός κάνει 20. Καλά έχει. Φαντάσου τώρα να είναι εργαλείο πολύ. Πάντα ήσουν πρώτος στις προετοιμασίες της ομάδας σου, πάντα ήσουν πρώτος εκεί πάνω στα βουνά, ναι. Όχι. Δεν τον πάει κανείς δίπλα. Ναι. Άμα αρχίσει να τρέχει, δεν τον πάει κανείς δίπλα. Σε ρώτησαν το καλοκαίρι για τον Μανώλη, σε ρώτησαν προφανώς. Ναι, ρώτησαν την άποψή μου γενικά. Εντάξει, σαν παίχτη, ο παίχτης φαίνεται μέσα στο παιχνίδι και τι μπορεί να κάνει. Κατάλαβες. Το θέμα είναι γιατί ο προπονητής κοιτάει πολύ αυτό το χαρακτήρα του καθενός. Ναι. Με χαρακτήρα ήμουν σίγουρος για ό,τι θα έκανε εδώ πέρα και ότι όλοι θα τρελνόντουσαν μαζί του. Δεν υπήρχε αμφιβολία σε αυτό και το είχα πει και από την αρχή. Ότι εντάξει, ρε παιδί μου, κάποιες φορές μπορεί να μην σου βγει σε μια ομάδα, οτιδήποτε, δεν ξέρω. Εντάξει, δεν τα πολύ πιστεύω, αλλά λέμε τώρα αυτά τα πράγματα. Αλλά του είχα πει να μην με εκθέσει ποτέ με το χαρακτήρα. Που το πίστευα 1%. Αλλά ήμουν ξεκάθαρος απέναντί του. Του λέω: εγώ κάνω τι θες στο αγωνιστικό κομμάτι, δεν είμαι εγώ αυτός που θα σε κρίνει, θα σου πει τι θα κάνεις, πώς θα το κάνεις. Αλλά του λέω: μην με εκθέσει με συμπεριφορά, γιατί θα έχουμε πρόβλημα μεταξύ μας. Που δεν το πίστευα, σου λέω ούτε 1%. Αλλά εντάξει, αυτό δεν έχει δημιουργήσει πρόβλημα.Ίσα το αντίθετο. Δεν με εμπιστεύτηκε. Δεν πρέπει να το πει κανένα. Δεν χρειαζόταν. Σας έχουν βγάλει παρατσούκλια εδώ, μια που είστε και Έλληνες και παίζετε στην τραπεζούδα? Εμένα μου βγάλανε. Τι? Με λένε τσιλινγκύρ, που σημαίνει κλειδαράς ή καλά. Κλειδαράς. Ότι ξεκλειδώνουν τα παιχνίδια. Τσιλινγκύρ δηλαδή είναι τουρκικό και σημαίνει κλειδαράς. Τσιλινγκύρ. Εσύ πρέπει να είσαι pitbull κλασικά. Και είναι exactly τσιλινγκύρ. Δηλαδή έχουν τύχει παιχνίδια. Ναι, έχουν τύχει παιχνίδια τώρα να λέμε δεν πρόκειται να βάλουμε γκολ ποτέ. Όπως αυτό με την Καϊσέρ. Έχει κάνει ένα κοντόλα έτσι αριστερά, τραβάει ένα οβίδι. Ευλογία να έχεις τέτοιο συμπαίκτη. Είσαι τρελός. Από το πουθενά. Η ομάδα έκανε φάσεις. 90 λεπτά να παίζαμε δεν θα βάζαν γκολ. Βγάλ τον Μπάκα έξω. Να παίζαμε έτσι. Δεν θα βάζανε γκολ κανένας.
Out, δοκάρι, ο άλλος out, μόνοι τους. Πέρα αυτό την μπάλα εκεί πέρα, κράω και έτσι μπάλα. Αγώ από πίσω. Γίνεσαι και μάγκας δηλαδή. Καλά, εννοείται. Γιατί τρέχουμε, κόβουμε, αλλά πώς θα τα κόβεις, πρέπει να μπει και γκολ. Κάτι θα περάσει. Εσένα το official Παρατσούκλης είναι κοξάλ ή όχι? Εδώ, κοξάλ. Τι κοξάλ, λένε συνέχεια, αλλά το official είναι κοξάλ. Κοξάλ. Κοξάλ καντέ, μου λένε κάτι τέτοιο. Ναι, κοξάλ καντέ. Κάποιοι λένε καντέ, κάποιοι λένε μασίνα. Αλλά το κοξάλ είναι το πιο έντονο. Ναι. Είδε που ανέβασε κάτι stories που σου κάνανε με. Εδώ το τέτοιο βάλα, το Δία βάλα. Το Δία, ναι, το είδα. Αυτό πρώτη φορά. Απλά επειδή είναι αυτά τα φάνη μου αρέσουν. Ναι. Κοξάλ καντέ. Έχω σχόλια από κάτω που γράφουν κοξάλ καντέ. Πρέπει να γίνει αυτή η συνάντηση. Πρέπει να γίνει. Κολό παπά. Πρέπει να γίνει συνάντηση με κοξάλ παπά. Πρέπει να το προσπαθήσουμε. Όλοι. Και αυτός μαζί. Καλά, εννοείται. Βίντεο παρουσίασης όταν έρχεται ο Μανώλης. Πόσες φορές το γυρίσατε, δηλαδή αν το κάνατε μία λήψη και γενικά πώς ήταν, ήταν awkward, ήταν άβολο, ήταν σας βγήκε εύκολα? Με αυτό δεν σου βγαίνει τίποτα δύσκολα, να σου πω την αλήθεια. Πολύ εύκολα. Μπαμ βγήκε 2-3 φορές. Αυτό δεν, όχι, εντάξει, αυτά είναι κάθε κιλό. Άμα πει τίποτα, λίγο σοβαρός μετά, τα κάνουμε τσακ μπαμ. Ήσουν πολύ σοβαρό στο βίντεο, η αλήθεια είναι. Στο βίντεο, γιατί ο καμεραμάν ήθελε να είμαι σοβαρός. Στην αρχή μου είπε να φαίνομαι από εδώ και κάτω, να φαίνομαι να μην φαίνονται τα μάτια μου και καλά ποιος είναι να μην ξέρω ο κόσμος. Μέχρι να γυρίσω να κοιτάξω τον μπάκα και να με δείξουν. Και εκεί ήμουνα λίγο, γέλαγα γιατί και μου λέει σοβαρός, τέλος. Αλλά πολύ ωραίο το βίντεο. Ωραίο. Ναι. Και το καλό με αυτούς εδώ, γενικά με όλο τον κόσμο της ομάδας, είναι ότι πάντα όποτε κερδίζουν μας βάζουν ελληνική μουσική στα story τους. Ναι. Συνέχεια. Δεν είναι, εγώ έχω δει να πολλές φορές βάζουν τη σημαία την ελληνική και το σήμα της Trabzonspor. Δεν είναι αυτό που. Δηλαδή το παρουσιάζουν ότι σας αγαπάμε, δεν υπάρχει κόντρα. Δεν είναι αυτό που ακούμε εμείς, που βγαίνει ο Ερντογάν κάθε μέρα, λέει αυτά, κάνει. Δηλαδή εδώ ο κόσμος αγαπάει τους Έλληνες, ο απλός κόσμος. Ή δεν ξέρω, εσείς εννοείται. Είχε γίνει και ένα σκηνικό πέρυσι όταν είχα έρθει και πήγαιναν καλά τα πράγματα. Μετά από 2-3 εβδομάδες φέραν τα κανάλια εδώ διάφορους δημοσιογράφους τέλος πάντων και έκανα συνέντευξη στο γήπεδο. Και είχε γίνει μια ερώτηση τέλος πάντων. Πονηρή ερώτηση. Εντάξει, απάντησα νορμάλ αναλόγως. Και μετά δεν μπορείς να φανταστείς τι γινόταν στο Instagram και σε αυτά μηνύματα. Αλήθεια. Ναι, ότι μην ακούς κανέναν. Γιατί όχι, δεν έχουμε. Ίσα-ίσα. Η αγάπη είναι πολύ μεγάλη. Δεν έχουμε το παραμικρό να πούμε για κάτι εδώ πέρα δηλαδή. Ναι, δεν έχουμε νιώσει ούτε για ένα δευτερόλεπτο. Ξένοι λίγο κάπως. Ή λίγο να βγάζουν κάποιο μίσος. Όχι, με τίποτα. Ακριβώς το αντίθετο. Ναι, συνήθως λέμε ότι εκεί που δεν μπορεί η πολιτική να τα φτιάξει, μπορεί όλη η άλλη ζωή. Δηλαδή η μουσική, το ποδόσφαιρο. Άλλωστε οι δύο λαοί είναι και έχουν πολλά κοινά. Έτσι ακριβώς. Αυτό και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ότι ναι, και ότι για μας ήταν εύκολο να προσαρμοστούμε στην Τουρκία. Γιατί είμαστε πάνω κάτω ίδια κουλτούρα. Και ειδικά μας αρέσουν και τα αγγλικά, Αυτό μην το λες τώρα. Είμαστε εδώ παρεούλα μου, καθόμαστε. Χθες πάντως έχασες. Ζούμε μόνο με αγγλικά. Χθες πάντως έχασες. Γιατί ανοίξαμε αυτά που του έφερε ο τερματοφύλακας της Γκαζιάντεπ, τα αγγλικά. Μπακλαβά από την Γκαζιάντεπ. Εσύ μπακλαβά τρως όμως λίγο. Σ' αρέσει? Άμα είχα τα τσιμπούσα. Αυτό όμως δεν το λαχτάρα. Έτσι. Πού να πάτε εσείς? Δεν το. Είπαμε παγωτό. Μηχανή, McDonald's, Λούνα Πάρκ, αυτό. Μόνο αυτό μπορώ να φάω. Με λαχτάρα. McDonald's, το παγωτό. Ανοργασμική, αυτό είπαμε. Είστε ανοργασμικοί, αυτό είπαμε χθες. Κοίταξε, το παγωτό μηχανής είναι πολύ ωραίο, Αλλά τελειώνει γρήγορα. Εμένα δεν μ' αρέσει. Δεν τελειώνει γρήγορα. Είσαι από εκεί. Βάζεις. Στη Θεσσαλονίκη ο κόσμος έχει ένα εκεί. Βάζεις, κάθεσαι μπροστά στις καρεκλίτσες. Δεν φεύγεις. Ξαπάς. Ξανά. Μέχρι να αρχίσει η ταινία. Εμείς θέλουμε 2 κιλά εδώ πέρα στο χέρι και σιγά σιγά και αν πάρουμε χαμπάρι τότε τέλειωσε. Λοιπόν, quiz. Πόσες φορές έχετε παίξει αντίπαλο ο ένας με τον άλλον? Αν περίπου έστω. Και του έχεις δώσει και και τα πόδια. Και έχεις παίξει και εσύ και ο Μανώλης έστω 1 λεπτό να έχετε παίξει. Και του έχεις δώσει και τα πόδια στο χέρι. Τώρα που παίζει για πόδια στο χέρι, θυμάμαι μια φάση μέσα στο ΆΚΑ. Αυτός είχε θολώσει, δεν θυμάμαι για ποιο λόγο. Γιατί χάναμε, τι για ποιο λόγο? Ναι, εντάξει. Ή χάναμε, ήμασταν χ, κάτι τέτοιο. Όχι, χάνατε το play-off, το 0-1. Όχι, δεν έπαιξε. Το 0-0. Το 0-0, πρωτάθλημα. Και τον βλέπω έρχεται με φόρα και απλά εγώ την τζιμπάω λίγο αριστερά. Και πέφτει με τα δύο. Το σήκωσε εσύ. Όχι, δεν με ακούμπησε. Εγώ πήδηξα. Απλά έτσι όπως πήδηξα. Και έρχεται ο διαιτητής, σπριντ, στον μπάκα του βγάζει κίτρινη και γυρνάει και μου λέει «Τι κάνεις, πώς βουτάς έτσι?» Και του λέω εγώ ξέρεις, έτσι ακριβώς. Αν θέλεις τώρα.
Έτσι ακριβώς, τέτοιο ύπος. Ναι. Ήρθε με χίλια, δεν πήρα, μου βγήκε το πόδι. Έτσι. Άρα ο διαιτητής τιμώρησε την πρόθεση, δεν τιμώρησε το μαρκάρισμα. Ναι, με φόρα που Μπορεί να πήδηξει τόσο πάνω. Πόσες φορές? Εγώ λέω 8. Πού 8 ρε, πού έχουμε παίξει 8 ρε. Τι λες? Τι θυμάται? Μία με Άρη έχουμε παίξει. Μία με Άρη. Εγώ λέω 8. Εσύ? Με Πανιόνιο είχες μπει αλλαγή, με Τρίπολη. Έλα, αργείς. Είχε μπει 2. Εγώ 4 με 5 είμαι ανάμεσα. Λοιπόν, οι φορές είναι 8. Δεν υπάρχουν, αδερφέ! Κατά τύχη το πού 8 ρε. Είναι 8. Είναι και play-off, δεν τα βάλες. ΑΕΚ Πανιόνιος. Ναι, είναι και play-off. Είναι όλα μαζί. Καλά, Το ρεκόρ ποιο είναι όμως? Ποιος έχει περισσότερες νίκες? Εγώ. Φαντάζεσαι. Ξέρω, εγώ ρωτάω. Εντάξει, ο Μπάκα, ποιος θα κερδίσει. Περίμενε. Έχω Όχι, πάρει αυτός μια νίκη. κατά- Περίμενε. Έχω ισοπαλία εντός. Διπλό έχω πάρει έξω. Δεν έπαιζα. Ήταν play-off αυτό το διπλό. Χ. Έχω μία ήττα Όχι ούτε στο στο play-off. Ούτε... Όχι, ψέματα. Και με Τρίπολη, Και όταν έπαιζε Στην Τρίπολη. Πλατανιά ήταν, Χ έφερα πάλι. Το δεύτερο το έχασα, ο Μπάκα. Εγώ. Εγώ αυτός νομίζω. Εγώ πού ρε παιδιά. Λοιπόν, είναι από τα 8 μάτς, 3 είναι ισοπαλίες, 3 νίκες έχει ο Μπάκα και 2 νίκες έχει. Ναι, ρε, καλά θυμόμουν. Γιατί με Τρίπολη, Πλατανιά, τότε το θυμάμαι με το κάνει μάτς, διπλό. 1-1. Και θυμάμαι Αναστόπουλο εμείς με Πλατανιά μέσα σε εσάς, χάσαμε. Είχα παίξει εκεί. Δεν θυμάμαι, εγώ μπήκα πάντως αλλαγή με διάστραμα, μου λέει μπες, στο 3-0. Δεν θυμάμαι. Ψόπα. Ναι, 3-0, 2-0, δεν θυμάμαι. Λοιπόν, είστε σε μια ομάδα που έχετε συνυπάρχει και με παίκτες οι οποίοι είναι super duper, δηλαδή μεγάλα ονόματα. Έτσι, τώρα. Και εσείς είστε ονόματα στην ομάδα, αλλά εντάξει, υπάρχουν κάποιοι που είναι level ας πούμε πολύ ψηλό. Χάμσικ. Πώς μας ρίχνει έτσι. Εντάξει, αφού οι άλλοι Ένα είναι. πλάκα. Πες. Λοιπόν, εντάξει, Ναι. Χάμσικ, Ζερβινιό, ο οποίος εντάξει, είναι τραυματίας, αλλά είναι στην ομάδα. Αυτοί τι φέρνουν στην ομάδα, ενώ τι εικόνες δίνουν, τι παραστάσεις έχουν. Να μιλήσω εγώ. Ναι. Ποιος θα μιλήσει. Εγώ θα σου πω ένα πράγμα. Αυτό που το είχαμε συζητήσει και χθες που μιλήσαμε. Μου άρεσε στον Χάμσικ, ενώ έχει απίστευτη ποιότητα. 2 πόδια δεν το έχω ξαναδεί. Να πάει να κάνει στημένο από τα δεξιά με το αριστερό, για να τη φέρει μέσα. Από τα δεξιά, από τα αριστερά. Την ίδια με το ποιότητα δεξί, και με από τα τα δύο. δεξιά με το αριστερό, ναι. Απίστευτο. Αυτό δεν το έχω ξαναδεί. Ο τρόπος που κινείται, το πόσο απλά παίζει, το πόσο επαγγελματίας είναι γενικά από τη διατροφή του μέχρι το γυμναστήριο και αυτά. Και είναι ένας άνθρωπος, λες και τον είχα φίλο εγώ καμιά 15 χρόνια στο χωριό. Προσιτός πολύ. Καταρχάς ήρθα και ήξερε το όνομά μου. Ήξερε το όνομά μου. Απίστευτο, έπαθα σοκ. Και μου λέει ο Μπάκα ότι όταν ήρθε στην ομάδα ήξερε το όνομα ολονών των παιχτών. Που εγώ τους μισώ ακόμα και τώρα σας λέω Καρντάσιμ. Δεν το ξέρω το όνομα. Ahoj Marek, ako sa máš? An opinion about Bakasetas and Skiopis. For first two very nice guys, very friendly. I have good relationship with both. Of course, also important players for our team. Baka is doing amazing season with his numbers and he is very important player for us. Are you gonna win the championship? I hope so. Big dream for all the city, also for me. You gave a promise that if you win the championship, you will stop the ball or not? Retired. I don't know, but I'm don't thinking about this now. I'm enjoying the first place in the championship and I'm full concentrate To your goal, yes. No, to goal no, but our to target. your entire goal, yes. Yeah. Is Skiopis the shortest player you have played with? I play with Mertens, Insigne, Siopis, very small guys, but still unbelievable players. Now you have to play with Messi also, so to complete the... Yeah, just miss Messi. But he's like a pit bull, huh?
Yeah, he never stopped the run. If he could score, he would play even high level. But he showed me one video in Greece when he scored a goal for 7-1 and he celebrated like the only goal that crazy. What do you bring in this team, Marek? You bring experience. You bring. I don't know. Ask the players. Ask Bakasetas and Skiopis for me. I am just full concentrate for my team and getting more possible of mine. What about the city? It's not maximum, but for football you don't miss nothing. You have great facilities, and for football is perfect. You don't miss nothing. Unbelievable stadium. Also fans are crazy and. Full football size is perfect. Yes. Good weather or not? Today now it's expensive. Very good. So have you ever been in Greece or have you ever been close to come in a Greek team? No, Greece, yes, I play some matches, but never for visit. For vacation, yes. I have a Slovakian friend. She told me that she has your wine. You have a winery. Yeah, Mary Hamsik wine and Hamsik winery, yes. So hey, you see him. Crazy people, guy. Go eat. Go eat. So you are like very experienced in businessman and experienced in wines. Yeah, I like wine. Good business. Expert, yes. No, expert. No, I'm not expert, but I like it. But it's doing well this business in Slovakia. But I don't produce. I buy it directly in Italy. Okay. In a good relationship with Serena Prosecco, and I buy directly. Think about Greece also. Yeah, I'm open it for this. What about Greek football, Marek? What's your opinion about Greek football, Greek players in general? I remember when the Greece won the European Championship, was amazing. Nobody expected this. Maybe after this a little bit go down the Greece football, but now they are beginning to go up. I know a lot of times the Slovakian teams play against PAOK, Olympiacos in European League. So I will say for the last question, this is not a question, but I will try to say something in Slovakian language. Okay. So, máme pre vás prevapenie, že tu se nami Marek Hamsik. Dobre, very good. But I don't try in Greece. Do you know Greek words? No, not one. Yeah, but it's Malakas. not nice. Yes. Malakas. Malakas. Thank you very much for your time. Thank you very much. Have a nice day. Αυτό δείχνει επαγγελματισμό. Ναι, και είναι απλός άνθρωπος. Εγώ εκεί έπαθα σοκ. Ενώ είναι παράλληλα και businessman, έχει επιχειρήσεις. Ναι, εννοείται. Είναι αυτός που είναι. Επειδή μιλήσαμε μαζί του, μας είπε ότι έχει και τα κρασιά, έχει έτσι νοπία. Ναι, έχει ακαδημίες, έχει ξενοδοχεία. Όχι, εγώ του βγάζω το καπέλο. Και μαρκάρει και μες στο παιχνίδι. Δεν είναι τρεξίματα, όχι, είναι επαγγελματίας σε όλα τα κομμάτια. Σε όλα του. Στη ζωή του, στη συμπεριφορά του με τους γύρω του, στην ομάδα, σε όλα. Τώρα αυτά το τι θα φέρει και αυτά, θα απαντήσω Μπάκα. Εμένα αυτό όμως μου έκανε τρελή εντύπωση. Τρελή. Είναι επειδή είχα πάει εγώ πιο νωρίς, ήρθαν αυτοί που είχαν πάει στο Euro, ήρθαν πιο μετά, ήρθαν 10 μέρες μετά, λόγω άδειας. Κοιτάξτε, όταν έρχεται ένας τέτοιος παίχτης, ρε παιδί μου, ό,τι συμπεριφορά και να έχει, εντάξει, σου φαίνεται, ρε, θα σου κινήσει το ενδιαφέρον, θα σου κάνει εντύπωση, πάει λέγοντας. Εντάξει, αυτό δεν το περίμενα εγώ με τίποτα. Δηλαδή, βασικά δείχνει για ποιο λόγο ήταν τόσα χρόνια σε αυτό τόσο υψηλό επίπεδο, γιατί κάποια στιγμή πέραν και μέσα στο top 20-30 στον κόσμο. Παίχτες, σε σύνολο δηλαδή. Και ήρθε εκεί από την πρώτη μέρα, ήξερε το όνομά μου, όχι το όλων. Ναι. Μίλαγε, normal. Και λέω ρε φίλε, δεν γίνεται όλα λέω τόσο τέλεια. Κάτι λέω. Ξέρεις, μετά αυτό το ελληνικό που ψάχνεις να βρεις κάτι. Κάποιο λάκκο και δεν βρίσκεις τίποτα πουθενά και ξανά και τίποτα. Δηλαδή και προπόνηση. Εμένα μου δίνει κίνητρο καθημερινά. Ναι. Όταν βλέπεις ένα τέτοιο παίχτη σε μια τέτοια ηλικία να έχει καταφέρει τόσα πολλά και να έχει τον ίδιο ζήλο στα 34. Και στην προπόνηση δηλαδή. Εσύ δεν μπορεί να ηρεμήσεις. Δεν μπορεί να πας 80%, 70%. Τον βλέπεις, είναι εκεί, δίνει τα πάντα πριν, μετά την προπόνηση και λες ρε φίλε, αυτός είναι παράδειγμα. Ναι. Εδώ βλέπω, παρατηρώ τι κάνει,
Προσπαθώ να κάνω πράγματα με το δικό μου στυλ όσον αφορά, αλλά αυτός είναι η επιτυχία, αυτός είναι ο δρόμος. Ότι ήταν αυτός από όταν ξεκίνησε μέχρι τώρα και έχει μείνει ο ίδιος άνθρωπος. Γιατί αυτό που λέω πάντα, μπορεί να είσαι πολύ καλός δημοσιογράφος και εσύ και όλοι μπορεί να είμαι πολύ καλός ποδοσφαιριστής. Στο τέλος μένει τι άνθρωπος είσαι. Ναι. Και αυτό είναι για όλους. Σωστό. Τώρα, δηλαδή, να έχει καταφέρει ένας άνθρωπος τόσα πολλά και να έχει την ίδια ταπεινότητα είναι παράδειγμα προς όλους. Σωστό. Άσχετα τον επαγγελματισμό του που είναι σε πάρα πολύ υψηλό επίπεδο και αυτό μπορεί να το δείτε κι εσείς. Να παίζει μέχρι τα 34, να είναι πρώτος σε χιλιόμετρα σε κάθε μάτς, το δείχνει. Αλλά είναι και κάποια άλλα πράγματα από πίσω που δεν τα γνωρίζουμε. Και για εσάς το ίδιο και για οποιοδήποτε ποδοσφαιριστή. Δηλαδή, μπορεί να είσαι τρομερός ποδοσφαιριστής, αλλά να είναι εντάξει. Να μην μπορείς να μην πεις μια κουβέντα, να μην μπορείς να μιλήσεις σοβαρά, τίποτα. Ή να κάνει άλλα πράγματα. Δηλαδή να θέλει να έχει τέτοιο λόγο στην εντεκάδα, να κάνει άλλα πράγματα. Οτιδήποτε, ναι. Εγώ έχω εντυπωσιαστεί και καθημερινά είναι ένα κίνητρο για μένα. Τον βλέπω πώς συμπεριφέρεται τα λοιπά και προσπαθώ κάθε μέρα να κάνω, μη σου πω και παραπάνω πράγματα από αυτό. Επειδή είμαι πιο μικρός και θέλω να δείχνω ότι θέλω να κάνω πράγματα για τη συνέχεια, για την καριέρα μου κτλ. Πολύ τυχερή που είναι. Ναι. Δηλαδή ήταν και φοβερή μεταγραφή για την ομάδα αλλά και για μας. Ο Ζερβίνιο? Ο Ζερβίνιο είναι άλλος τύπος. Και αυτός καμία σχέση με στυλ έπαρσης και ούτε καν. Είναι το άλλο. Είναι ριχτική, δεν ενοχλεί. Καλό παιδί είναι. Μιλάει πολύ τηλέφωνα και τέτοια, αλλά δεν ενοχλεί ποτέ τίποτα ή να μιλήσει άσχημα. Είναι πολύ κομπλέ. Αξίζει το περιβραχιόνι ο Μπάκα στην εθνική, τι εννοώ? Είναι αυτό που είναι, δηλαδή το φοράει και πρέπει να το φοράει ο Μπάκα? Είναι ο αρχηγός της ομάδας? Εντάξει, δεν θα μιλήσω επειδή είμαστε καλοί φίλοι και τέτοια. Αν πάρεις έναν αντικειμενικά. Δεν είστε, πριν λες ότι δεν είμαι κολλητός. Δεν είπα κολλητός. Α, σωστό. Καλή φίλη. Καλή φίλη. Είσαι ακόμα στο καλή φίλη. Εννοείται. Διαβάστηκε. Αν βάλουμε έναν όλες τις προσωπικότητες μέσα στην ομάδα, είναι ένα παιδί το οποίο είναι σε μια ηλικία που έχει οριμάσει, έχει πάρει εμπειρίες. Και εγώ είμαι κοντά στην ηλικία του και έχω οριμάσει, έχω πάρει εμπειρίες, αλλά αυτό δεν το έχω που έχει ο Μπάκα. Είναι ηγετικός και μέσα στα αποδυτήρια και μέσα στον αγώνα και θα σε βοηθήσει μέσα στον αγωνιστικό χώρο και θα σε βοηθήσει στην προπόνηση. Με όλους τους παίκτες. Αυτό που έχει δεν το έχει κανένας άλλος παίκτης στην εθνική. Έχω κι εγώ πολλές εμπειρίες. Εγώ είμαι, να είμαστε καλά, όλοι καλά. Αυτό είναι να το έχεις. Αυτό είναι να το έχεις. Αυτός το έχει. Και του αρέσει που το κάνει, καταλαβαίνεις. Δεν το κάνει και καλά για τα μάτια του κόσμου. Του αρέσει να βοηθήσει. Γι' αυτό θα γίνει. Άρα το θες το περιβραχιόνι. Ενώ δεν το φοβάσαι, δεν το αφήνεις. Καλά, όχι ότι βάρος, μες στο γήπεδο δεν είναι βάρος, αλλά εννοώ. Έχει ευθύνες. Αλλά μπορεί να τις κουβαλήσει ευθύνες. Θα σου απαντήσω. Όταν ήταν να γίνω αρχηγός σε κάποιες ομάδες, πάντα έφευγα. Γιατί δεν έχω κάτσει πολύ καιρό στις ομάδες που ήμουνα. Και όταν έγινε αυτό στην αρχή, με βρήκε λίγο απροετοίμαστο. Γιατί δεν είχα σε κάποια πράγματα την εμπειρία και πώς να διαχειριστώ. Ότι μου άρεσε πάντα να έχω έναν τέτοιο ρόλο στα αποδυτήρια είναι γεγονός. Δεν το αρνήθηκα ποτέ. Θεωρώ όμως ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία και ψάχνοντας και μόνος μου το τι μπορώ να κάνω καλύτερα, πώς μπορώ να βοηθήσω σε κάποια πράγματα, τώρα θεωρώ ότι είμαι έτοιμος για κάτι τέτοιο, ναι. Το πιστεύω. Άρα στην εθνική ομάδα οι ισορροπίες πλέον έχουν επανέλθει εκεί που θα έπρεπε να είναι. Δηλαδή, τι εννοώ μέσα στα αποδυτήρια, το κλίμα μεταξύ σας είναι αυτό που θα έπρεπε να είναι, αυτό που δεν είχαμε ίσως τα προηγούμενα χρόνια. Που δεν εντάξει, εσύ μπορεί να μην ήσουν από τα πιο προηγούμενα χρόνια. Από σκύμπε εγώ ήμουν. Ναι, γιατί για να προεκτείνω την ερώτηση είναι ότι πολλοί μιλάνε ότι μπορεί ακόμα αγωνιστικά να μην έχουμε φτάσει στο επίπεδο που θα θέλαμε, αλλά σίγουρα ψυχολογικά είναι ομάδα πλέον. Έχουμε ξαναγίνει ένα. Αν κάποια στιγμή λες συνέχεια τα ίδια, ότι είμαστε οικογένεια, κουράζει. Ωραία. Αυτό είναι πραγματικότητα. Το θέμα είναι να υπάρχουν πράξεις. Ποια είναι η πράξη? Θεωρώ λοιπόν ότι όταν έγινε το 1-0 με τη Γεωργία, το 0-1 με το πέναλτι και σηκώθηκε όλος ο πάγκος και ήμασταν εκεί στη γωνία όλοι μαζί, αυτό δηλώνει το τι πραγματικά είμαστε. Τώρα να λέμε εμείς ότι είμαστε οικογένεια, είμαστε έτσι, μπορεί να το λέμε, καθόμαστε εδώ να το λέμε, αλλά το θέμα είναι τι δείχνουν και οι πράξεις. Θεωρώ ότι σε εκείνο το συγκεκριμένο παιχνίδι φάνηκε και με πράξεις, όχι μόνο με λόγια, το τι πραγματικά συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην εθνική ομάδα. 3 σερί αποτυχίες όμως δεν είναι πολύ. Δηλαδή είναι το μπαράζ που τα προκριματικά του Euro, το Nations League και τα προκριματικά τώρα. Το Mundial. Πιστεύω δεν κρύφτηκε κανείς και μετά από αυτόν τον αποκλεισμό από το Mundial ότι δεν είναι κάτι πολύ όπως το λες έτσι. Οφείλουμε να φέρουμε μια επιτυχία. Πάνε πολλά χρόνια που δεν έχει έρθει επιτυχία.
Θεωρώ όμως ότι αυτή τη στιγμή είμαστε πιο έτοιμοι στο να καταφέρουμε να υλοποιήσουμε ένα τέτοιο στόχο. Γιατί μέχρι στιγμής δεν ήμασταν και φάνηκε και τα αποτελέσματα. Αυτή είναι η άποψή μου. Ναι, να σε ρωτήσω κάτι. Επειδή και μέσα στα αποδυτήρια το νιώθεις και λίγο πιο. Επειδή είσαι και ο αρχηγός, γυρνάς γύρω σου και βλέπεις άτομα που θα αποτελέσουν τη δεύτερη ευλογημένη γενιά Ελλήνων. Δηλαδή, δεν εννοώ να πάρετε το Euro προφανώς, αλλά ανθρώπους και ποδοσφαιριστές που μπορούν να κάνουν ξανά περήφανους στους Έλληνες. Δηλαδή μπορούν να πάνε σε μια διοργάνωση και να κάνουν μια καλή πορεία. Υπάρχει αυτή η μαγιά στα αποδυτήρια. Υπάρχει αυτή η μαγιά από θέμα ταλέντου. Υπάρχει πάρα πολύ. Το θέμα είναι μετά και η νοοτροπία. Αλλά αυτό είναι και κάτι που, όπως είπε και ο Μανώλης, έρχεται από την εμπειρία. Δεν είναι τόσο εύκολο 22-23 χρονών να έχεις την ηγετική φυσιογνωμία, την προσωπικότητα για να μπορείς να τα απεξέλθεις στα πάντα. Σίγουρα βοηθάει πάρα πολύ τα παιδιά ότι παίζουν στο εξωτερικό και παίζουν σε πιο υψηλό επίπεδο και παίρνουν παραστάσεις. Αλλά αυτό θέλει σιγά σιγά και πώς θα εξελιχθεί και ο καθένας μόνος του. Μετά είναι και στον παίχτη. Μπορεί κάποιος να έχει τεράστιες εμπειρίες, αλλά να μην του αρέσει και αυτός ο ρόλος. Να αποτελεί ηγετικό ρόλο οτιδήποτε, να παίζει το παιχνίδι του, να είναι πάρα πολύ καλός, αλλά να μην μπορεί να εμπνεύσει εμένα και πάει λέγοντας. Αυτό είναι στον εκάστοτε ποδοσφαιριστή και τι θέλει να κάνει. Δεν είμαστε όλοι ίδιοι. Ο καθένας έχει διαφορετικές πτυχές του χαρακτήρα του. Από εκεί και έπειτα υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά. Πάρα και καλοί παίχτες που έχουν πάρει και μεταγραφές και πηγαίνουν και πολύ καλά. Τώρα μερικοί μπορεί να χρειάζονται και χρόνο προσαρμογής. Θεωρώ όμως ότι υπάρχουν παιδιά. Αυτό που με ανησυχεί είναι ότι δεν βλέπω να έρχονται παιδιά. Από πίσω, Ναι, αυτό ειδικά αυτό που συζητούσαμε και χθες από τις μικρομεσαίες ομάδες. Ναι. Εκτός από το Σάλιακα δηλαδή, εγώ δεν. Μέχρι στιγμής μπορεί να δικήσω και κάποιον αυτή τη στιγμή που το λέω. Δεν γνωρίζω. Δεν τα έχω δει και όλα τα μάτσα, αλλά αυτό που έχω δει, δηλαδή εκτός από το Σάλιακα, δεν βλέπω κάποιον παίχτη που κάνει τη διαφορά για να μπορεί να παίξει σε μεγάλη ομάδα ή να πάρει μια μεταγραφή. Ναι. Μακάρι να αλλάξει αυτό. Αφήνεις τον αρχηγό να μιλάει, στο θέμα της εθνικής. Εντάξει, το θέμα της εθνικής. Όχι, εγώ ήθελα να ρωτήσω κάτι που. Τι έγινε εδώ, ήρθε το στοίχημα. Ήρθε την κατάλληλη στιγμή. Γιατί, έχει τίποτα σήμερα? Έχει Champions League. Όχι, μιλάμε για εθνική και είναι μπλε. Ναι, σωστό. Ναι, σωστά. Ήθελα να ρωτήσω, υπάρχει κάποια εξήγηση για ποιο λόγο ήμασταν πολύ ανταγωνιστικοί και πολύ καλοί στα μάτς με τις κορυφαίες ομάδες και στα άλλα, δεν μπορέσει? Δηλαδή, ή είναι εντελώς τυχαίο? Δηλαδή, κοντράραμε στα ίσα Ισπανία και Σουηδία και με τις άλλες ομάδες που υποτίθεται ότι είναι πιο πολύ στα μέτρα μας. Αυτή η έλλειψη σταθερότητας. Δηλαδή, ουσιαστικά, αν δει κάποιος τα μάτς, θα πει ότι άμα έπαιρνε τις ομάδες που ήσουν στα μέτρα σου, θα έχεις περάσει. Αλλά δεν είναι τόσο μπακάλι. Μπορεί να κερδίζαμε το Κόσοβο, μετά να χάναμε από τη Σουηδία. Όπως σου είπα, αυτό είναι. Ναι. Είναι ότι δεν δείξαμε και το αποδεχτήκαμε. Έχουμε κάνει την αυτοκριτική μας. Δεν νομίζω ότι το αρνήθηκε κανείς, ότι δεν ήμασταν έτοιμοι για να κοντράρουμε την Ισπανία και τη Σουηδία. Ενώ σε σύνολο παιχνιδιών. Γιατί όταν παίξαμε αντίπαλοι, τους κοντράραμε, ειδικά τους Ιδούς τους διαλύσαμε. Αλλά δεν φτάνει αυτό. Χρειάζονται και άλλα πράγματα. Ναι. Σε αυτό το επίπεδο. Σε αυτό το επίπεδο είναι διαφορά, την κάνουν λεπτομέρειες. Ναι. Π.χ. με τη Σουηδία δεν σκοράραμε στο πρώτο ημίχρονο, βρήκανε τη λεπτομέρεια. Μετά και εμείς δώσαμε περιθώρια και πατήματα. Ναι. Όχι, δεν είναι μόνο γι' αυτό, ότι όλοι γενικά μετά τον γκολ πέσαμε λίγο σε απόδοση. Και αυτό δεν πρέπει να γίνεται σε τέτοιο επίπεδο. Αυτό είναι. Ναι, δεν μπορούμε να μιλάμε ούτε τύχε δεν έκανε, δεν υπάρχει. Για μένα δεν υπάρχει τύχη. Άρα έχετε βρει το μυστικό που θα μας πάει, ας πούμε, στο επόμενο. Νομίζω ότι οριμάσαμε μέσα από αυτό και είμαστε πιο έτοιμοι για να το. Δεν υπάρχει κάποιο μυστικό. Είναι ότι βλέπεις τις εμπειρίες στα παιχνίδια και θα μπορείς να διαχειριστείς καλύτερα τα πράγματα. Και είστε και περισσότερο καιρό μαζί. Δεν υπάρχει τύχη κτλ. Αυτά δεν υπάρχουν. Για μένα δεν πιστεύω καν στο παράγοντα τύχη. Δουλειά. Αυτό σου λέω εγώ. Γιατί βλέπεις ότι τα μάτς που έχασες, όπως και τη Σουηδία που είπαμε, τα χάνεις καθαρά από θέμα όχι εμπειρίας παιχτών. Λεπτομεριών που αν είχαμε φτάσει, ρε παιδί μου, σε ένα επίπεδο τους παίχτες μας να είχαν περισσότερα παιχνίδια με την εθνική, γιατί και εγώ στην ουσία φρέσκος είμαι στην εθνική ενεργό μέλος, αλλά και τα περισσότερα παιδιά. Ο Μπάκα έχει. Ναι. Έχει πολλές συμμετοχές και αισθάνεσαι αλλιώς, πολύ διαφορετικά. Είσαι πολύ πιο άνετος. Και πόσο μάλλον όταν παίζεις τέτοια μάτς, σαν τη Σουηδία και ψήνεσαι. Εγώ πιστεύω ότι αυτό που είπε η ομάδα θα είναι πολύ πιο έτοιμη. Και μετά δεν θα υπάρχει δικαιολογία, εννοείται αυτό. Ναι. Ούτε τώρα υπάρχει δικαιολογία. Ούτε τώρα υπάρχει δικαιολογία, ναι. Απλά λες, ρε παιδί μου, η ομάδα χτιζότανε, το ένα. Ένα μεταβατικό στάδιο. Ένα μεταβατικό στάδιο. Και καλά, στην ουσία δεν υπάρχει. Απλά ξεκάθαρα το χάσαμε λόγω της απειρίας. Εγώ αυτό πιστεύω. Γιατί τώρα μάτς
Άμα δεις τις προηγούμενες εθνικές που πηγαίνανε στα τελικά, αυτά τα μάτσα καθαρίζαν. Μπαμ. Εκεί είναι η διαφορά αυτό. 1-0, αλλά καθαρίζαν. Εντάξει, είναι και πλέον οι ηλικίες που ουσιαστικά σας ορίζουν, σας υποχρεώνουν να κοιτάξετε τη μεγάλη διοργάνωση. Γιατί πλέον είστε σε μια ηλικία που είναι καλύτερη. Αρκετοί παίκτες είστε στην καλύτερη ηλικία σας. Οπότε τώρα είναι η ώρα του μπαμ, ας πούμε, η ώρα του. Λοιπόν, τελευταία ερώτηση. Όταν τον παίρνεις τηλέφωνο, πώς τον λες, πώς τον φωνάζεις? Πες το. Κοντέ. Ψέματα λέει. Πώς? Συγκαμμένα. Αυτό τα λέω τώρα. Αυτό τα λέω μετά. Κοντό τον λέω. Τώρα λέει τα δικά του. Γιατί δεν το λες κοντό? Τι με ψηλά. Καταλαβαίνω. Πώς του βγήκε αυτό? Αλλά να ξέρεις, συνήθως οι κοντοί έχουν κόμπλεξ με το ύψος του. Συνήθως. Αυτός δεν έχει καθόλου. Κανένα. Τίποτα. Πάλι καλά που βγήκα κοντός. Λες και αυτό ότι τα ακριβά αρώματα μπαίνουν σε μικρά μπουκαλάκια. Είναι για κάτι άλλο που δεν μπορώ να το κάνω. Ναι. Όπως έχεις πει και σε μια συνέντευξη που είδα, η ψηλή είναι για να παίρνουν από τα ράφια ψηλά στο σούπερ μάρκετ. Τα λέω στο Ρισβάνι. Ναι, τα λέω στο Ρισβάνι. Δηλαδή, βρε κοντέ, 7 μηνύτικο, έτσι με λέει. Και εσύ πώς τα λες? Του λέω εσύ ρε, τον Μπάκα. Εγώ του λέω πολλά. Άμα όμως τον πάρω τηλέφωνο, του πω έλα αδερφέ. Δεν θα του πω. Εσύ τον έχεις αδερφό, δηλαδή αυτός δεν σε έχει κολλητό όμως. Αυτό είναι πρόβλημα. Αυτός είναι ψαγμένος. Κουλτουριάρης. Ναι, είναι αλλού. Θα σκεφτεί, σκέφτεται τα πράγματα. Εγώ δεν είμαι. Διαβάζεις βιβλία, διαβάζεις. Τώρα είχα ξεκινήσει πριν την εθνική. Διαφορετικό, αλλά έχω διαβάσει αρκετά. Ναι. Εσύ είμαστε στα Μην μου λες για βιβλία. Τίποτα. Τι. Αυτό που λες. Κοίταξε, να κάτσω να δω ταινία για αυτά, ναι. Αλλά να πάρω το βιβλίο και να το διαβάσω και να προσπαθήσω να το φτιάξω στο μυαλό μου την εικόνα από τα λόγια. Δεν μπορώ. Θες να βλέπεις την εικόνα κατευθείαν. Μπράβο, μόνο θέλω την εικόνα. Τίποτα. Δεν μπορώ να πάρω. Άρα στο σχολείο δεν ήσουν καλός μαθητής. Τι, άμα ήμουν καλός μαθητής. Κοίταξε. Έχω δίπλωμα. Μπορώ να δουλέψω ηλεκτρολόγος γάμα, βοηθός ηλεκτρολόγου. Έλα ρε. Ναι. Τι λες ρε. Ηλεκτρολόγος εγκαταστάσεων. Ναι. Το ήξερα, θα το ρωτήσω στη δική σου συνέντευξη. Φάση ουδέτερος. Θα στείλω στον αδερφό μου. Δηλαδή τα σκυλί του μπίου, ξέρω πώς θα πηγαίνω. Φου στον πρώτο, κρακ. Φου δεύτερο. Έτσι θα τα ηλεκτρολικά σου σπίτι εσύ τα αλλάζεις, δηλαδή δεν φωνάζετε μάστορα. Όχι, τώρα κοίταξε να δεις, από τότε δεν θυμάμαι τίποτα, θα κάψω όλα. Αυτό που λέει ότι εγώ σκέφτομαι για τέτοια φοβερή ατάκα. Είναι κάτι φορές που μπορεί ρε παιδί μου έτσι να μην παίζει κάποια στιγμή ή να έχει κάποια θέματα, να σκέφτεται κάτι. Γυρνάει λέει, στα έχω πει, γιατί κάθομαι και σκέφτομαι εγώ, μια χαρά είμαι πριν μου λέει, τι σκέφτομαι, δεν ξανασκέφτομαι τίποτα μου λέει και φεύγει, μόνος του. Ναι ρε παιδιά, λέω ευτυχία λέω. Είναι γκρινιάρης. Ποιος? Είμαι. Είναι. Αλλά τώρα δεν είναι. Αλλά με το που. Ξέρεις τι, αλήθεια. Με το που πάω να μυρλιάσω λίγο, μου κάνει. 2 λέξεις. Τέλος. Σβήνει, ναι. Η γκρίνια και η μύρλα. Και εγώ την αλλά είχα αυτό παλιά, το έχω να ξέρεις, τον ακούω πολύ. Και εγώ την είχα πολύ παλιά. Όχι πολύ παλιά, όχι πολύ παλιά. Την είχα την γκρίνια, τη μύρλα κατευθείαν. Μήπως παιδιά σας έφυγε επειδή φύγατε λίγο και από το τοξικό περιβάλλον που είναι το ελληνικό πρωτάθλημα? Γιατί καλώς ή κακώς, εντάξει, εδώ είστε λίγο πιο άνετοι με άγχος, με το πρέπει της νίκης, με το πώς θα σου φερθεί ο έξω. Να σκέφτεσαι μόνο ποδοσφαιρικά εδώ. Παίζει ρόλο, εντάξει. Ναι. Ηρεμείς λίγο. Όταν βγαίνεις έξω από αυτό, τα βλέπεις τα πράγματα λίγο από μακριά. Είναι πολύ, αυτό πρέπει να φτάσει σε πολύ μεγάλο βαθμό νοημοσύνης για να το καταφέρεις ενώ είσαι μέσα σε αυτή την κατάσταση. Καταλαβαίνεις σου λέω. Όταν βγαίνεις από εκεί και κοιτάς λίγο από μακριά, καταλαβαίνεις περισσότερο πράγματα. Αυτό ισχύει. Βοηθάει. Ναι, έχει βοηθήσει. Είπε νοημοσύνη. Εγώ μετά από αυτή τη λέξη θα έλεγα να τελειώσει συνέντευξη. Καλύτερο στο FIFA ποιος είναι? Στο FIFA. Εδώ. Ψεύτης. Δεν μπορείς να καταλάβεις. Είχαμε παίξει πιο παλιά FIFA και τον είχα κερδίσει μια φορά. Και ξέρεις πήγε και έκανε. Ράγισε τηλεόραση. Δεν το έχεις ξαναδεί. Όντως. Τρελαινόταν. Όχι όλοι, λίγο χαμηλά. Τρελαινόταν. Δεν μπορείς να καταλάβεις. Έχω πολύ μεγάλο θέμα με το να χάνω. Δεν μπορεί. Πολύ μεγάλο θέμα. Δεν μπορεί. Ανταγωνιστικός πολύ, Έχω τρελό θέμα με το να χάνω. Πέταξε το joystick τηλεόραση. Όχι, το ακούμπησα έτσι. Είχε ένα δεξιμπάκ, δεν θυμάμαι ποιος ήταν και δεν παίρνει. Και λέω ποιος είναι. Εγώ έπαιζα defense, contra attack. Φεύγαν τα βέλη. Με τηλεχειριστήρια τέτοια αυτά είμαι. Ναι.
Ναι, αλλά αυτό είναι μια φορά. Με τη μάνα μου από τόσους τσακωμούς τώρα δεν καταλαβαίνεις τι σπίτι. Όχι για την τηλεόραση. Είναι αυτό που το λέγες. Μικρός έκλαιγα όταν έχανα. Ναι, έκλαιγα. Έκλαιγα με λιγμούς και τέτοια. Και τσακωμούς με τη μάνα μου και να μου εξηγεί η μάνα μου και ότι υπάρχει και. Ναι, να μου μιλάει ωραία, όχι να με ξέρεις. Και κάτι φορές μαλώναμε. Αλλά άλλες φορές να μου λέει: εγώ δεν μπορώ να το αλλάξω αυτό με τίποτα. Τώρα δεν κλαίω βέβαια, αλλά νευριάζω, γίνομαι πύραυλος. Πώς έκανε κύκλο η συζήτηση από το που του λες ότι έχει κάνει Θιβέτ και μετά φτάνουμε στο Ισπανίο. Φοβερά πράγματα. Τώρα σκίζει να το γυρίσει από τις 4. Αυτός λέει: τι είναι αυτός εδώ. Μία έτσι, μία αλλιώς λέει. Ποιος είσαι τελικά. Στην εθνική ποιος είναι ο καλύτερος στο FIFA. Μην μου μιλάς με Άγιεφ, εγώ είμαι 8ο. Ωραία, ποιος είναι ο καλύτερος αυτά, ρε παιδί μου. Νομίζω μπορεί. Είναι ο Πέλχας. Παίζει πολύ ο Πέλχας, ναι. Είναι. Όχι, ο Τζόλι. Όχι, ο Πέλχας είναι καθηγητής. Ναι, είναι καλός. Είναι αρκετά καλός. Καθηγητής. Θα ήθελες να έχεις το φιζίκ του, δηλαδή. Το παιδί είναι ψηλό, όμορφος, εσύ κοντός. Κοίταξε, θα ήθελα να είχα το πρόσωπό του. Τα μάτια του, και τα μάτια, ναι. Εγώ απορώ πως δεν τον έχουν πάρει διαφήμιση λάκτα. Δεν είναι τώρα για λάκτα διαφήμιση, έτσι, το πιο γλυκό κομμάτι. Μην ασχολείστε με αυτά εσείς, εδώ είμαστε εμείς για αυτά. Μην μιλάτε για σοκολάτες και τέτοια. Να μιλήσω εμείς μπορεί για σοκολάτες, όχι εδώ. Είναι για διαφημιστικό. Άμα δείτε το περιοδικό που του κάνανε από την ομάδα και δείτε μια φωτογραφία που τον έχει, ρε παιδί μου, η φωτογραφία βγαίνει από το 1 μέτρο στην ουσία. Το μάτι. Ναι. Μπράβο, συνοικογένεια. Το κλείνουμε το πρώτο μέρος. Φυσικά θα υπάρχουν 2 ξεχωριστά κομμάτια. Θα κάνετε και με αυτό, ναι. Μία με τον Τάση και μία και με τον Μανώλη. Για να πούμε για τις ομάδες, να πούμε για τα. Και στοίχημα φυσικά γιατί μας στηρίζουν οι χορηγοί μας όλοι. Και φυσικά το Genius Travel να πούμε που μας βγάζει τα εισιτήρια και μας βάζει σε downtown ξενοδοχείο της Τραπεζούντας. Ποιος μένει σε αν δεν ήταν το συγκεκριμένο πρακτορείο από τον Εύος με το Genius Travel δεν θα μπορούσαμε να έρθουμε εδώ. Έτσι, τους ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους για τις χορηγίες και για την βοήθεια. Γιατί και πιο πολύ ευχαριστούμε τα παιδιά που μας δίνουν το χρόνο τους. Για τα παιδιά που το travel και τα Marvel. Εμάς χαρά μας είναι και εμείς είμαστε χαρούμενοι που ήρθατε εδώ για μας. Κάνατε ταξίδι προς Θεού. Και να ερχόμαστε πιο συχνά για να. Βέβαια μετά το 3-0 στο ημίχρονο βάλετε. Και ο πρόεδρος μετά τα κανονίσει όλα. Ναι, αλλά με τζέτ όμως καρφί να ερχόμαστε γιατί θα βάλει το τζέτ το δικό του. Δηλαδή στάση στην Κωνσταντινούπολη είναι λίγο κουραστική. Αν γίνεται τώρα, λέει. Κάνα μάτι ζωής και θανάτου, από το χέρι θα σας πάρω. Ωραία, τα λέμε αύριο. Πολύ δυνατό στήσιμο από Μπακασέτα, ήδη μας έχει στη μισή ώρα. Λογικά θα πάει και παραπάνω, αλλά δεν πειράζει, χαλάλι. Και ανυπομονούμε για το μάτς, γιατί το μάτς θα είναι κόλαση. Και περιμένω γκολ σιώπη. Πάμε να δούμε Trabzonspor Gaziantep και η πρώτη ερώτηση που θα γίνει στο Τάσο Μπακασέτα είναι πώς είναι οι οδηγοί οι Τούρκοι. Αυτό λίγο είναι ένα θέμα εδώ πέρα. Έχουμε πάθει σοκ, έχουμε συγκλονιστεί με αυτό το θέμα. Είναι η αρχή. Και εγώ στην αρχή σοκ είχα πάρει. Θα συνηθίσεις. Μετά πας με τον ρυθμό τους. Έχεις τρακάρει. Όχι, μη λέμε τέτοια. Κόντεψες. Ναι, πρόσφατα. Ποιος έφταγε? Και ο άλλος, ποιος θα πήγα να προσπεράσω και έφτασα στο ύψος του και έκανα αριστερά χωρίς λάση. Και έστριψα αριστερά πάνω σε κάτι μπάρες, δεν χτύπησα, σταμάτησα εκεί και σωθήκα. Με το σιόπι ήμουν μαζί. Αλήθεια. Μέσα στο γήπεδο και δίπλα θα ήταν ο Χάμτσικ. Πάρτο. Δεν είναι πολύ intellectual. Είναι πολύ σοφιστικέ τύπος. Πολύ, σαν ηθοποιός. Πολύ σοφιστικέ τύπος, δηλαδή περνάει άνετα για. Δηλαδή δεν βγαίνει στα κλασικά, στα γκουρμέ, βγαίνει στα άλλα, τα πιο ψαγμένα. Για κρασάδικο. Για κρασάδικο σιρωτώντα είναι, δηλαδή είναι σε αυτή τη φάση. Και εσείς, οπωσδήποτε εσείς. Δεν υπάρχει το γήπεδο, όλη η φάση είναι εκπληκτική. Ναι, είναι δυνατή. Όσος και over 1,5. Έλα ρε ταμιάκι. Έλα ρε σκύλε. Βασιλάκος. Όρθιος Κουζούρης δεν έχει θέση.
Hello, Mr. President. We are from Greece. Пока ορθιόπες. I know the answer. Don't ask me. I know. Don't ask me that question. Έχουμε μεγάλη συνάντηση, Στέλιος Κίτσιου, Τάσος Μπακασέτας. Καλά είσαι. Να σου τι γίνεται. Καλά. Δεν σου φέραμε τύχη. Ναι, σπαγίσει. Τρελάθηκες εκεί. Τι έλεγες το two times το ναι, για δύο πέναντι. Ήταν στην αρχή που δεν έδωσε την κάρτα την κόκκινη και μετά το πέναντι. Ναι. Ήταν πέναντι. Από το δεις μετά στο βίντεο. Καλίνοβιτς. Καλά είσαι, από την Ελλάδα ήρθαμε για το Μπακασέτα. Καλά, μια χαρά. Πανάθολε. Σήμερα 1-3, ο Παναθηναϊκός. Κέρδισε. Η διπλάρα στην Μπεσίκτας είναι αυτή, Τάσο. Αυτός είναι ο ανθρωπός. Σήμερα σκαρμαγκά. Λατρεία. Και έβλεπα YouTube εσάς που δεν κάνετε live, απλά βάζετε τα βιντεάκια. Και θυμάμαι μια φάση στην Ξάνθη που λέτε εδώ δεν λυσίσεις, πήρε παραμάσματα και το σιόπι, μέσα στην Ξάνθη το διπλό. Ναι. Με μηδενικό ενδιαφέρον και το ανθρώπινο ζωή. Πιο κοντά μου. Καλά είσαι. Έξω από το ξενοδοχείο έχει μια πλατεία που έχει το σήμα της Trabzonspor και έχουμε βάλει εδώ πέρα το σκηνοθέτη μας βάζει φωτογραφίες. Μαλάκα, πες μου, δεν με τιμάρει. Έλα, φύγε ρε μαλάκα τώρα που δεν σε τιμάρει. Δεν με τιμάρει, μαλάκα. All our words in circles, round and round eternal. I would rather never know. You spin pretty circles, convoluted and mislabeled. Come inside, it's getting cold. Ο Μπακασέτας ήταν αρχηγός. Αρχηγάρα ρε. Αρχηγός, δηλαδή πολύ δυνατός σε όλα τα επίπεδα. Φιλόξενος, ευγενικός, ομορφάντρας, αστικός. Κύριος ρε, κύριος. As before, you draw colored circles over scars eternal. I don't mind them anymore. Keep on talking circles. I only move them to only move when I can see your every movement. Can you get away with it? I only move them to only move when I can see your every movement. Λίμνιος Ζουγκάλ. Με ένα καταπληκτικό τοπίο. Απίστευτο. Εμπνέεσαι να γράψεις βιβλίο, δηλαδή είναι για συγγραφής αυτό το τοπίο. Εδώ έρχεσαι για στοχασμό. Ναι. Έχει και πάπιες μέσα. Δεν να κάτσω έξω. Έξω, ναι. Έξω. Ναι ρε. Τρελίστε ρε μαλάκες. Να το ζήσουμε λίγο ρε. Κρυώνεις τώρα με το βίντεο που φάνε. Αλήθεια τώρα. Ναι ρε. Έχει κρυό. Αλήθεια τώρα με γλεντάτε. Όχι. Πού το έχω θέμα. Κι εγώ το εννοώ. Κάθομαι εκεί μέσα, δεν έχω θέμα. Έξω, ό,τι θέλετε. Όχι ρε, δεν είναι... Ό,τι θέλετε πολύ. Δεν βάζουμε βέτο. Ποιο φρόμι κοιτάτε από κοντά ζωή. Είναι δίπλα στην σόμπα, ζεσταίνεται, κοιμάται. Πες πεταράδες. Over scars eternal. Πάμε να πάρουμε μαγνητάκια, είμαστε τουρίστες, θύματα του καταναλωτισμού. Εγώ και ο Κουζούρης. Μόνο μαγνητάκια. Μόνο cringe. Περιμένει. Μάλλον μας κράξανε. Keep on talking circles. Αναγκαστικό παρκάρισμα από τον Αριστοτέλη. Γιατί ο Τέο το παράτησε το αμάξι εκεί πέρα, άφησε τα κλειδιά στη ρεζεψιόν και έφυγε. Χειρόφρενο, το σβήσε, πάμε πάλι. Λακαθαριστήρες σαν τρελή. Να ξέρει μαλάκα, έχει τους λακαθαριστήρες μόνιμα ανοιχτούς ο άλλος. Ανοίγει, χτυπάει πίσω, χτυπάει πίσω, τι γίνεται. Μαλάκα, αυτό βλέπαμε. Το βλέπετε. Ανοίγει το αμάξι. Παπαδού λες και είναι πεταλούδα. Βγαίνει έτσι. Μαλάκα το αμάξι είναι σαν πως συντονίζει. Τα κόντρα είναι
Όχι, Ναι. ανοιχτά. Όχι, μεγάλη. Ποια ανοιχτά. Έσβησαν. Και πίσω. Σταμάτα ρε να παίζεις με τα φώτα. Χαμηλό μπαταρία. Πίσω δίνουνε πόνο, Α, τώρα και μπροστά. Πριν τα έκλεισες όμως. Α, έκλεισαν. Ναι. Αυτό θα είναι έπος, αυτό δει όλο όπως είναι, δεν ακούσω τίποτα. Μπακασέτας, σιώπης. Σιώπης. Γιουνανιστάν, Γιουνάν. Champion. Champion. Μπακασέτας.